Θέλεις χαμηλές και ξεκάθαρες χρεώσεις στο λογαριασμό του ρεύματος? Τώρα η Solar Energy σου προσφέρει ρεύμα για το σπίτι από 2 και 19 λεπτά και ρεύμα για την επιχείρηση από 5 και 61 λεπτά. Κάλεσε τώρα στο 2385044506 ή επισκέψου την ιστοσελίδα senergy.gr και μάθε περισσότερα. Solar Energy Subasis. Η πρώτη επιλογή στην παραγωγή, εμπορία και προμήθεια ενέργειας. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλή εβδομάδα, καλό μήνα, καλό χειμώνα. Όλα καλά να πάνε λοιπόν από εδώ και πέρα, Δευτέρα σήμερα, 2 Νοεμβρίου. Και το like είναι εδώ, μαζί με αγαπημένους συνεργάτες, οι οποίοι θα μας βοηθήσουν ο καθένας στον τομέα του. Και συγκεκριμένα, η Μαρίνα Σεραφιμίδου μας έχει ετοιμάσει τις αστρολογικές προβλέψεις αυτής της εβδομάδος, αλλά και μια Oracle card, μια κάρτα λοιπόν Oracle για το κάθε ζώδιο, για να μας δώσει λίγες περισσότερες πληροφορίες. Επίσης, η Δέσποινα Ικουλέτσου θα βρίσκεται στην παρέα μας για να μας ενημερώσει για τις περίεργες ειδήσεις της εποχής, για παράξενα γεγονότα, αλλά και να μας δώσει και άχρηστες πληροφορίες. Η αγαπημένη μας στυλίστρια Ρούλα Κατρανίδου θα μας μιλήσει για στυλ, μόδα και άποψη στον ντύσιμό μας και συγκεκριμένα θα μας πει πώς μπορούμε από το πρωί ως το βράδυ να αλλάξουμε λιγάκι την εμφάνισή μας από πιο καθημερινή σε πιο επίσημη. Τέλος, θα ήθελα να πω πως με τη βοήθεια της ψυχολόγου μας, της Χαράς της Γαύρου, θα αναφερθούμε στις επιπτώσεις του άγχους στην καθημερινότητά μας και στην ζωή μας και στον εαυτό μας. Πώς το άγχος λοιπόν εμφανίζεται επάνω μας, ποια είναι τα σημάδια που μπορούμε να διακρίνουμε και να καταλάβουμε ότι κάτι δεν πάει τόσο καλά στην ψυχολογία μας. Όλα αυτά λοιπόν σε πάρα πολύ λίγο. Τώρα όμως θα έχει έρθει η ώρα, η καθιερωμένη ώρα, να σας πω πως μπαίνοντας στα social media αυτής της εκπομπής μπορούμε να επικοινωνούμε, να ανταλλάσσουμε γνώσεις, γνώμες και απόψεις. Μπορείτε λοιπόν μπαίνοντας στο www.facebookne.com και να γράψετε εκεί πέρα like Flash TV, να βρείτε την επίσημη σελίδα μας και να μας στείλετε τα δικά σας σχόλια, να πάρετε μέρος σε διαγωνισμούς και κληρώσεις. Επίσης μπορείτε να επισκεφτείτε το προσωπικό μου Instagram, εκεί όπου τρέχουν διάφορα giveaways και διάφορες ενημερώσεις και για την εκπομπή αλλά και για την δικιά μου ζωή περισσότερο. Σήμερα έχουμε γιορτούλα, Γιάννη μου, 2 Νοεμβρίου. Θέλετε να πάω να καθίσω στην καρέκλα, σιγά σιγά, ναι, τέλεια. Λοιπόν, σήμερα έχουμε γιορτή, 2 Νοεμβρίου. Έχουμε τον ακίνδυνο, την ακίνδυνη να γιορτάζει και μόλις εγώ λέω ακίνδυνος, μου έρχεται στο μυαλό ο ακίνδυνος γκίκας. Το ξέρετε, ακίνδυνος γκίκας, αυτός δεν είναι που κάνει τις μεταγλωτήσεις. Ναι, αυτός είναι. Θα καθίσω. Αλήθεια. Λοιπόν, ο ακίνδυνος γκίκας, συγγνώμη, απλά εδώ πέρα οι συνεργάτες μου πίσω από τις κάμερες προσπαθούν σήμερα να μην με αφήσουν να βγάλω εκπομπή. Μου κάνουν, έχουν την όρεξη της Δευτέρας, δηλαδή καμία. Καταλαβαίνετε. Δεν υπάρχει καμία επικοινωνία. Λοιπόν, ο ακίνδυνος και οι ακίνδυνοι σήμερα έχουν την τιμητική τους. Οκ. Δεν είναι μόνο αυτοί που γιορτάζουν. Είναι και ο Ελπιδοφόρος. Είναι και ο Πήγασος. Είναι και η Αφθονία. Αφθονία, μάλιστα. Πάλι, εγώ δεν ξέρω κάποια Αφθονία. Την Αφθονία μπορεί να τη φωνάζουν Νία Μιχάλη. Νίτσα. Όχι, Λίτσα. Και ο Πήγασος δεν έχει φτερά σίγουρα. Πήγασος. Δεν ξέρω Πήγασο. Αυτό προσπαθούσα να σκεφτώ. Παρ' όλα αυτά,
Χρόνια σας πολλά. Όσοι έχει ακούτε σε αυτά τα ονόματα, να είστε γεροί, να είστε τυχεροί, να είστε ευτυχισμένοι. Πάμε όμως, πάμε να συνεχίσουμε. Και πριν συνεχίσουμε, να ευχαριστήσω για το μακιγιάζ μου την Βασιλική Παπα-Νικολάου, για την επιμέλεια των μαλλιών μου το κομμωτήριο Vogue της Βούλας Βογδοπούλου και για τον ντύσιμό μου το Pink Woman Κοζάνης, γιατί στην προηγούμενη εκπομπή ξέχασα να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που υποστηρίζουν και στηρίζουν το στυλ μου και δεν μου αρέσει αυτό. Τώρα όμως, Γιάννη μου, είμαι έτοιμη μάλλον να σου πω ότι σήμερα έχουμε διεθνή ημέρα, σημαντική ημέρα, τερματισμού της ατιμωρησίας για τα εγκλήματα κατά των δημοσιογράφων. Στις μέρες μας, μετά τους πολιτικούς, θεωρώ ότι η επόμενη μέσα σε εισαγωγικά πάλι αχώνευτη της χώρας, επαγγελματίες, είναι οι δημοσιογράφοι, μαζί με τους δικαστικούς κλητήρες. Γενικότερα στη λίστα των πιο αγαπημένων επαγγελμάτων, η δημοσιογραφία δεν είναι πολύ ψηλά ως το κοινό, ως πρόσωπα. Θέλουν πολύ να γίνουν δημοσιογράφοι, αλλά δεν αγαπούν πολύ τους δημοσιογράφους. Και θεωρούν ότι η δημοσιογραφία είναι ένα πολύ εύκολο επάγγελμα και ένα επάγγελμα που δεν έχει κινδύνους. Και σιγά μωρέ, τι κάνεις, βγαίνεις στη τηλεόραση και λες πέντε πράγματα. Δεν είναι έτσι όμως τα πράγματα και ακούστε πώς είναι τα πράγματα. Η απόφαση λοιπόν να γιορταστεί αυτή η ημέρα, να γίνει διεθνής ημέρα, προτρέπει τα κράτη-μέλη του διεθνούς οργανισμού να λάβουν συγκεκριμένα μέτρα για την αντιμετώπιση της σημερινής κουλτούρας της ατιμωρησίας στα εγκλήματα με θύματα δημοσιογράφους και είναι πολλά. Η επιλογή της ημερομηνίας συγκεκριμένα σχετίζεται με τη δολοφονία των Γάλλων δημοσιογράφων Κλοντ Βερλόν και Γκισλέν Ντιπών στο Μάλι στις 2 Νοεμβρίου του 2013. Θα σας πω ότι από το 2016, κρατήστε λίγο την ημερομηνία, η UNESCO έχει καταδικάσει τις δολοφονίες 1.109 δημοσιογράφων και επαγγελματιών των μέσων ενημέρωσης, παρακαλώ πολύ. Όμως, τα 9 από τα 10 εγκλήματα δεν έχουν φτάσει ποτέ ενώπιον της δικαιοσύνης. Πραγματικά, τι να πω, αγωνιστικούς χαιρετισμούς στους δημοσιογράφους όλου του κόσμου. Καταλαβαίνετε ότι βγαίνουν σε πολεμικά ρεπορτάζ, κάνουν ανταποκρίσεις κατά τη διάρκεια τραγικών γεγονότων, όπως για παράδειγμα η τραγική φιγούρα του πατέρα δημοσιογράφου που έχασε το παιδί του. Το παιδί του βρισκόταν κάτω από τα χαλάσματα και εκείνος έπρεπε να δίνει την είδηση σε όλους εμάς τηλεοπτικά και πολλά ακόμη. Αχ, όχι δευτεριάτικα, αλλάζω. 1789. Σαν σήμερα, κατά τη διάρκεια της Γαλλικής Επανάστασης, εθνικοποιείται η περιουσία της Εκκλησίας. Το 1789. Άλλο θέμα έτσι. Περίεργο. 1946. Άντε να το και ένα καλό. Ιδρύεται η ομάδα μπάσκετ των θρυλικών Boston Celtics, που προήλθε από την συγχώνευση δύο ομάδων, των Providence και των Steam Rollers. Ενώθηκαν αυτές οι δύο ομάδες και έχουμε τη γνωστή αθλητική ομάδα Boston Celtics. Γιάννη, πώς πάει η Boston? Ορίστε. Πώς? Ναι. Πώς λέγεται? Α, δεν ξεκίνησε ακόμη. Α, ναι, είναι off-season τώρα, αφού τα λέγαμε. Γι' αυτό και ο Αντετοκούμπο έκανε διακοπές εδώ στην Ελλάδα. Τα είπαμε το Σάββατο. Σαν σήμερα, αλλάζουμε, 1982... εφαρμόζεται στην Αθήνα για πρώτη φορά ο δακτύλιος για να καταπολεμηθεί το νέφος. Α, όχι. Ναι. Εφαρμόζεται για πρώτη φορά στην Αθήνα ο δακτύλιος για να καταπολεμηθεί το νέφος. Είναι η τυχοκόλληση. Αυτό είναι το 1789, όπου... κάτι δεν πήγε καλά στην εικόνα. Δεν πειράζει. Είναι που τυχοκολλήθηκαν... θα σου πω τώρα τι μου δείχνεις, Γιάννη. Θα σου πω. Τυχοκολλήθηκε 95 θέσεις. Είναι ο Γερμανός θεολόγος Μαρτίνος αυτός. Ο Λούθυρος. Που τυχοκολλεί τις 95 θέσεις στην εκκλησία του Βίτεμπερκ και μετά ακολούθησε το σχίσμα στην Καθολική Εκκλησία. Αυτό έγινε σαν το Σάββατο. Σαν σήμερα γίνανε μόνο αυτά που σας είπα εγώ. Λοιπόν, θέλετε να κάνουμε κάτι?
να ψηφίσετε από το σπίτι. Θα τη βγάλουμε σήμερα όλη την εκπομπή, έτσι καλά. Δεν θα τη βγάλουμε. Πάμε, να σηκώσουν χέρι όσοι πιστεύουν ότι θα τη βγάλουμε. Να σηκώσουν χέρι όσοι πιστεύουν ότι θα τη βγάλουμε. Όλο το κοντρόλ έχω και εσείς από το σπίτι. Γι' αυτό, ας πάρω εγώ μία ανάσα, να τα πούμε έτσι, να ξανακάνουμε μία σύσκεψη για το πώς πρέπει να κυλήσει η εκπομπή ή να ακούσουμε τις αστρολογικές προβλέψεις από τη Μαρία Μαρίνα Σεραφιμίδου, μήπως και ρίξουμε στα άστρα αυτό που συμβαίνει και μην επιστρέψουμε. Τι λέτε? Γεια σας, τι κάνετε, είστε καλά? Είμαι η Μαρίνα Σεραφιμίδου και θα πούμε τα ζώδια της εβδομάδας. Γεια φιλτσάκι μου, γεια σε όλους. Θέλω να πω ότι αυτή η εβδομάδα που μας έρχεται, βέβαια ακούσαμε και τα μέτρα. Εντάξει, είναι λίγο άσχημα όλα αυτά που γίνονται και περίεργα θα έλεγα, αλλά παρόλα αυτά εμείς δεν το βάζουμε κάτω. Έτσι δεν είναι? Ποτέ δεν το βάζουμε κάτω. Δεν θέλω να μου κατσουφιάζετε. Λοιπόν, είναι μια εβδομάδα που έτσι έχει μια λιγότερη πίεση, όπως ήταν η προηγούμενη, και επειδή ορθοδρομή και ο Ερμής, για όλους μας τα πράγματα θα πάνε καλύτερα, τουλάχιστον θα τσουλήσουν. Βέβαια δεν ξέρω πώς θα γίνει όλο αυτό, αλλά τουλάχιστον μια ηρεμία ίσως και να την έχουμε περισσότερο, γιατί ορθοδρομούν και κάποιοι πλανήτες, όπως είπαμε. Και πάμε να μιλήσουμε λίγο για τον Κριό, που ομαλοποιούνται οι προσωπικές σας σχέσεις. Είχατε πάρα πολλά νεύρα την προηγούμενη εβδομάδα, οπότε τώρα είναι λίγο καλύτερα και λειτουργείτε και καλύτερα. Επίσης υπάρχει ένα διάστημα που θέλω να πω ότι αυτό είναι και για όλα τα ζώδια εκεί γύρω στις 5, 6 με 19, 20 του Νοέμβρη, στη μέση, στην καρδιά δηλαδή του Νοέμβρη, που υπάρχουν ευκαιρίες για όλα τα ζώδια και θα είναι πολύ καλό να το δούνε, να το διαχειριστούν και να το εξελίξουν, γιατί πραγματικά έρχονται πολλές και καλές ευκαιρίες. Έτσι λένε τα άστρα. Λοιπόν, και για τους Κρύους βέβαια ισχύει αυτό. Προσοχή βέβαια στις εντάσεις, γιατί όσο να είναι όλα αυτά που μας συμβαίνουν, θα έχουμε και κάποια ένταση, δεν θα την έχουμε, θα την έχουμε. Προσοχή λοιπόν στις εντάσεις, στις λεκτικές έτσι, εντάσεις, το πώς το λέμε και το πώς το εκφράζουμε. Μπορεί να μην θέλουμε και να τσακωθούμε, αλλά άμα το εκφράσουμε λίγο πιο έντονα, αυτό δεν είναι και τόσο καλό και μπορεί να μας φέρει σε καυγάδες. Έχουμε λοιπόν και την καρτούλα μας για αυτή την εβδομάδα να δω τι μας έχει. Είναι το Big Picture και μας λέει αυτή η κάρτα από το Oracle Wisdom ότι μη βλέπεις το δέντρο, κοίταξε και το δάσος. Δες πώς είναι τα πράγματα, δες το με μια ολότητα, δες το όλον. Μην επικεντρώνεσαι ίσως στα αρνητικά. Πάμε στον Ταύρο. Βελτίωση, καθημερινότητα, έτσι, πιθανά βέβαια προβλήματα στην εργασία. Θέλετε λιγάκι ηρεμία κι εσείς και ίσως να το πετύχετε αυτή την εβδομάδα. Θα υπάρχουν ερωτικές ευκαιρίες για σας σε εργασιακό χώρο, για τους αδέσμευτους και για αυτούς που θέλουν να φλερτάρουν, ας πούμε, κατά κάποιον τρόπο. Επίσης, κάποιες σημαντικές αποφάσεις θα πάρετε κι εσείς και θα έχετε και σημαντικές γνωριμίες με άτομα ισχύως εκεί σε αυτό το διάστημα που λέμε, οπότε εκμεταλλευτείτε αυτό το διάστημα κι εσείς. Προσοχή όμως σε κουτσομπολιά που μπορούν να πούνε για σας και εσείς να πείτε, να τοποθετηθείτε περίεργα και εκεί να υπάρχει έτσι μία ένταση. Να πούμε την καρτούλα του Ταύρου. Έχουμε το responsibility και έχετε ευκαιρίες στη ζωή σας και υποχρεώσεις που πρέπει να τις φτιάξετε, να τις δείτε. Πολύ ωραία κάρτα αυτή. Δεν φοβάστε τις ευθύνες εσείς, Ταύροι. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε στους διδύμους. Παρότι συμβαίνει, νιώθετε καλά. Σε σημαντικά θέματα κυρίως που σας αφορούν, τα πάτε καλά και πάνε και ίσως καλύτερα ή το παίρνουμε απόφαση, δεν ξέρω, από όλα αυτά.
Παρ' όλα αυτά, βελτιώνονται οι σχέσεις σας και οι προσωπικές σας σχέσεις και οι γενικότερες σχέσεις. Σκέφτεστε να κάνετε μία αλλαγή για να καλυτερεύσετε την ζωή σας, αυτό το ξέρετε εσείς. Προσοχή, μην υπερβάλλετε σε κουβέντες και μην τσακώνεστε με άλλους. Γενικά θα είναι, παρόλο που θα είναι μια πιο ήρεμη εβδομάδα, εγώ λέω για όλους ότι προσοχή λίγο στα νεύρα μας για να μην γίνουμε και αντιπαθείς. Λοιπόν, καρτούλα και εδώ και έχουμε το creativity. Λοιπόν, γίνεστε δημιουργικοί. Και νομίζω ότι μπορείτε και εκεί πέρα να βρείτε και το δρόμο σας, δηλαδή να μην τσακώνεστε με τους άλλους, οπότε καλύτερα να το πάτε στην δημιουργία. Πάμε στον καρκίνο. Ηρεμία και εδώ, ηρεμείτε, αρχίζετε έτσι να τα βλέπετε τα πράγματα λίγο καλύτερα, ο γάμος σας να πηγαίνει λίγο καλύτερα, οι σχέσεις σας επιπροσωπικές λίγο καλύτερα. Και εδώ χρειάζεται και μια έτσι διπλωματία ώστε να τα χειριστείτε κι εσείς αυτά καλύτερα για να μην υπάρχουν οι εντάσεις του παρελθόντος. Επίσης προσοχή να πω εδώ για τους, όχι πριν πω για την προσοχή να πω ότι για τους αδέσμευτους θα υπάρχουν και ευκαιρίες ερωτικού περιεχομένου. Προσοχή λοιπόν σε υποσχέσεις που μπορεί να σας δώσουν κάποια πρόσωπα του κύκλου σας και μπορεί να μην τις τηρήσουν, αλλά υπάρχουν και για σας ευκαιρίες εκεί σε αυτές τις ημερομηνίες που σας είπα που μπορείτε να τις πιάσετε, να τις αδράξετε και να κάνετε πολλά πράγματα, δηλαδή να σας πάνε μπροστά σε πράγματα που εσείς ξέρετε και που εσείς θέλατε και κυνηγούσατε και καιρό. Πάμε να τραβήξουμε και την καρτούλα που είναι το Clear Aura. Καθαρίστε την αύρα σας από ίσως και αυτά που λέγαμε προηγουμένως, ότι αρχίζετε και ηρεμείτε, καθαρίζει λίγο το τοπίο, πάτε καλύτερα και στο γάμο και στις σχέσεις, ευκαιρίες που παρουσιάζονται. Έτσι, όλα αυτά. Πάμε στο λιοντάρι. Εδώ το λιοντάρι έχει μια βελτίωση στις μετακινήσεις του, σε αυτά που θέλει, του γίνονται δηλαδή τα πράγματα, μια και ορθοδρομή και ορυμής όπως είπα και στην αρχή, τα πράγματα γίνονται πιο εύκολα, παίρνουν σημαντικές αποφάσεις που έτσι λιγάκι το τρενάρανε τις προηγούμενες μέρες. Επίσης θα υπάρξουν και εδώ σημαντικές ευκαιρίες, μην το ξεχνάω, εσείς μην το ξεχνάτε, εγώ δεν το ξεχνάω για όλα τα ζώδια, να πω ότι σε αυτές τις ημερομηνίες, αλλά το τονίζω και εδώ. Λίγο προσοχή στην υγεία, γιατί νομίζω ότι μερικές φορές υπερβάλλετε και κουράζεστε περισσότερο, οπότε μην πάθετε και υπερκόπωση, μην βιάζεστε. Σε κάποια σχέδια που έχετε βάλει, μη βιάζεστε ότι δεν πετυχαίνουν ή κτλ. Ορθοδρόμησε ο Ερμής, οπότε θα το πετύχετε γι' αυτό. Και προσοχή στις λεπτομέρειες. Μια καρτούλα και εδώ, για σας τους λέοντες, είναι το Divine Light. Και έχετε λοιπόν προστασία και φως από το σύμπαν. Μη χάνετε την ευκαιρία αυτή. Πάμε στους παρθένους. Εδώ οι παρθένοι είχαν κάποια θέματα οικονομικά που τους προηγούμενους μήνες, μέρες, δεν τους δίνανε αυτή την ασφάλεια που θα θέλανε. Βέβαια υπάρχουν και εξακολουθούν να υπάρχουν, αλλά σε όχι τόσο μεγάλο βαθμό, ίσως με την καθημερινότητα. Δείτε ότι κάπως αυτά λύνονται καλύτερα, ακόμα και στα ερωτικά. Δηλαδή υπάρχει μία ισορροπία ίσως καλύτερη και ηρεμείτε και λιγάκι. Μην δημιουργήσετε κι εσείς εντάσεις με άτομα του περιβάλλοντός σας ή με τα παιδιά σας. Επίσης προσοχή σε κάποιες επενδύσεις, γιατί έχετε από καιρό στο μυαλό σας να κάνετε κάτι άλλο, να επενδύσετε σε κάτι άλλο,
Αυτό όμως μπορεί να μην βγει σε καλό μακροπρόθεσμα, γιατί θα υπάρξουν αλλαγές. Και αλλαγές και σε διάφορα πολιτικο-οικονομικά τοπία. Οπότε καλό είναι να κρατάμε και μικροκαλάθι εδώ. Επίσης προσοχή στις δαπάνες, όπως είπα και στην αρχή, με τα χρήματα εκεί κτλ. Μία ισορροπία για να μην ξεφεύγετε κιόλας. Να τραβήξουμε και εδώ μία καρτούλα και να πούμε ότι είναι το heal thyself. Βρίσκεις τον εαυτό σου, βρίσκεις, κάνεις ένα healing, βρίσκεις την ισορροπία σου και αυτό το κάνεις μόνος σου, Παρθένε μου. Δηλαδή από μόνος σου μπορείς να βρεις άκρη σε κάποια πράγματα που εσύ ξέρεις ότι είναι σαν να βρίσκεις αυτή την ισορροπία που σου χρειάζεται, που σου χρειαζόταν. Πολύ ωραία κάρτα, την ξαναδείχνω. Το φως, το νερό, συνέστημα, πολύ ωραία. Πάμε στους ζυγούς. Λοιπόν, φεύγει λέει ο εκνευρισμός, θα δούμε. Τελικά, ίσως αυτή η εβδομάδα που μας έρχεται να έχει βέβαια όλα αυτά τα ανάποδα, αλλά ίσως να ηρεμούμε και από κάποια πράγματα, από κάποιες ανασφάλειες και εδώ ο ζυγός σε αυτά λέει και σε αυτά δίνει την προσοχή και λέει ότι ηρεμείτε, βλέπετε τα πράγματα όπως είναι, γίνεστε περισσότερο πρακτικοί. Το διάστημα αυτό που σας είπα θα υπάρξει και θα είναι και σημαντικό και θα πρέπει να το προσέξετε ιδιαίτερα, γιατί μπορεί να βελτιώσει κατά πολύ ολόκληρη τη ζωή σας. Να το πω και έτσι δηλαδή. Προσοχή σε κάποιες εντάσεις, σε πιέσεις που θα υπάρχουν και σε ερωτικά θέματα και σε οικονομικά θέματα και γενικά στη διαχείριση των σχέσεων γενικά για να μην έχετε διάφορες έτσι εντάσεις παρορμητικές, μια και είστε και παρορμητικό ζώδιο. Λοιπόν, εδώ τι μας λέει η καρτούλα, το Heart Healing. Oh, τι ωραία κάρτα! Heart Healing, Heart Healing. Να κάνουμε την καρδιά μας όμορφη, να την αγαπήσουμε περισσότερο, μάλλον τον εαυτό μας να αγαπήσουμε περισσότερο και νομίζω ότι και η καρδιά μας εδώ από μόνη της τα πάει καλά. Τα πάει καλά και θα τα πάει καλά. Σαν να γίνεται ένας, σαν να εξισορροπεί το συναίσθημα και η πρακτική, η πρακτικότητα. Το συναίσθημα του ζυγού με την πρακτικότητα, ας το πούμε έτσι. Ο Σκορπιός μας λοιπόν, εντάξει, άγχοι υπάρχουν, αλλά τα πολλά ίσως να είναι πιο πίσω, είμαστε και σε μια φάση αγχωτική. Αυτά θα υπάρχουν, αλλά ίσως να τα βλέπετε με λίγο άλλο μάτι. Επίσης, σε κάποια ερωτικά ζητήματα που είχατε θέματα και προβλήματα τώρα μπορεί να λύνονται καλύτερα, να προχωράνε λίγο καλύτερα. Και μες στα οικονομικά σας έτσι λιγάκι να τα βλέπετε ή να τα βάζετε κάτω και να τα ισορροπείτε λίγο καλύτερα. Το σημαντικό διάστημα και εσείς πρέπει αυτό να το προσέξετε για να μπορέσετε να βελτιώσετε, γιατί πραγματικά μπορεί να έχετε μια συνάντηση με κάποιους ανθρώπους που μπορούν να σας βοηθήσουν, που είναι και πάνω από εσάς, είναι σημαντικοί άνθρωποι, όλοι σημαντικοί είμαστε, αλλά να είναι άνθρωποι που μπορούν να σας βοηθήσουν σε κάποιο σχέδιό σας και να πάει πολύ καλύτερα και η ζωή σας. Προσοχή σε κουτσομπολιά, μη λέτε, μην παίρνετε μέρος, έτσι, και σε εντάσεις. Πάμε να τραβήξουμε και εδώ μια καρτούλα και έχουμε το Grace. Είναι μια πάρα πολύ ωραία κάρτα αυτή, σας δίνει δύναμη, σας δίνει, βλέπετε ότι προχωράτε μπροστά, κοιτώντας και προς μια κατεύθυνση μπορώ να πω, ενώ έχετε ένα πολύ έτσι ήρεμο και χαμογελαστό, δεν ξέρω αν φαίνεται και καλά, πρόσωπο. Οφείλω να ομολογήσω ότι είναι μια πολύ ευχάριστη κάρτα. Και για τους Σκορπιούς. Πάμε λοιπόν στους τοξότες μας, που οι τοξότες θα έχουν μια έτσι καλυτέρευση στην καθημερινότητά τους, βλέπουν και την καριέρα τους λίγο καλύτερα, ίσως πιο παραγωγική, να γίνουν πιο παραγωγικοί στη ζωή δηλαδή, ίσως και να δουλεύουν περισσότερο. Επίσης, στο διάστημα αυτό
προσοχή να δώσετε, γιατί πραγματικά μπορεί να πάρετε κάποιες συμβουλές που θα σας δώσουν και να σας εμπνεύσουν και να κάνετε πράγματα και να δείτε να καλυτερεύει η ζωή σας και να πετύχουν κάποια σχέδιά σας. Προσοχή τώρα όμως με άτομα που δεν σας βλέπουν με καλό μάτι και μπορούν έτσι να σας πιέσουν περισσότερο, λίγο υπερβολικές συμπεριφορές, μπορεί να βγουν κάποια νεύρα, κάποιες εντάσεις, κάποιες φωνές. Δεν χρειάζεται αυτό να γίνει, αν μπορεί να αποφευχθεί, γι' αυτό σας τα λέω, οπότε να τα ξέρετε από πριν, για να μην γίνει και ένα έτσι μπάχαλο και στην προσωπική ζωή. Και εκεί πρέπει λίγο να το προσέξετε. Τραβάω μια καρτούλα και το Divine Love. Μα σας έρχεται έτσι μια αγάπη από το σύμπαν. Σας στέλνει κάτι το σύμπαν, κάτι αγαπημένο, σας αγαπάει που τόσο πολύ εσάς τους τοξότες, τα παιδιά του Δία. Ωραία συμβουλή και αυτή. Πάμε στους εγώκερους. Εσείς εγώκεροι κάνετε επαφές. Τι άλλο θα κάνετε σαν παιδιά που είστε φιλόδοξα και εργατικά. Κάνετε επαφές, έχετε θετικά σχόλια, βγάζετε καλό, τον καλό σας εαυτό προς τα έξω και αυτά τα σχόλια έχουν να κάνουν με αυτή τη θετικότητα που εσείς θα βγάλετε προς τα έξω και θα το προσέξετε να βγάζετε θετικότητα για να μην υπάρχει, να μην σας σχολιάζουν δυσμενώς. Το διάστημα αυτό που λέγαμε είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα πρέπει να το προσέξετε γιατί υπάρχουν πολλές ευκαιρίες και για σας. Και θα συνεχίσω να το λέω. Προσοχή μόνο χρειάζεται εδώ πέρα να μην αντιδράτε υπερβολικά σε κάποιες καταστάσεις, είστε και παρορμητικό ζώδιο, μία ισορροπία και επίσης και την υγεία σας, τίποτα σημαντικό και κακό, αλλά μικρό θεματάκια, έτσι, τίποτα, μη μου αγχώνεστε. Τραβάω και μια καρτούλα εδώ πέρα, είναι το communication. Θα έχετε πολλές επαφές λοιπόν αυτή την εβδομάδα, θα επικοινωνήσετε όπως σας είπα και θα δώσετε και το καλύτερό σας και θετικότατό σας εαυτό για να μην έχετε δυσμενή σχόλια. Και εγώ νομίζω ότι θα το πετύχετε και ειδικά αν προσέξετε και το διάστημα εκείνο που είναι υπέρκαλο, υπέρκαλο. Πάμε στους υδροχώους μας. Κάνατε κάποιες αρνητικές σκέψεις για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα, όμως τώρα ίσως να τα βρείτε και με τον εαυτό σας και θα σας δοθεί και η ευκαιρία κάποια σχέδιά σας να πάνε καλύτερα και να προχωρήσουν, ούτως ώστε να φύγουν αυτές οι αρνητικές και οι απεσιόδοξες σκέψεις που κάνατε. Το διάστημα αυτό, είπαμε, το υπέρκαλο διάστημα ισχύει και για σας. Οπότε αδράξτε την ευκαιρία να πάμε όλοι μπροστά. Παιδιά, το χρειαζόμαστε. Αφού είναι για όλους μας, το χρειαζόμαστε. Δεν θα είναι ένας πανεύκολος μήνας, όμως θα υπάρχουν ευκαιρίες γιατί ορθοδρομούν και οι πλανήτες, οπότε θα είναι καλό αυτό για μας. Σε μια φιλική συνάντηση που μπορεί να έχετε, εκεί πέρα τα πράγματα θα σας δοθούν ευκαιρίες για καλυτέρευση της ζωής. Επίσης να πω ότι πρέπει να προσέχετε, αυτό που θα πρέπει να προσέχετε είναι κάποιες αποφάσεις που καλείστε να πάρετε σε νομικά ζητήματα, σε κληρονομικά ζητήματα, σε έγγραφα, σε ακίνητη περιουσία που θα πάρετε την υπογραφή σας. Θα μου προσέξετε λεπτομέρειες για να μην γίνουν λάθη και ή εσείς θα τα καταλάβετε καλά ή οι άλλοι δεν θα καταλάβουν πόσο έμπλεξε το όλο θέμα. Και τραβάω και μια καρτούλα και εδώ και είναι το Prosperity, πραγματικά ωραία κάρτα, φθονία. Σας έρχεται λοιπόν κάτι πολύ καλό και σας. Και πάμε και στο τελευταίο, στους ηχθείς που είχατε νευράκια, υπήρχε νευρικότητα το περασμένο καιρό, με οικονομικά θέματα, όλα σας ενοχλούσαν, η οικογένεια σας ενοχλούσε. Αυτά τώρα μπορεί και να μπαίνουν σε μια καλύτερη, να μπαίνουν έτσι και να ηρεμείτε λίγο, να τα βλέπετε και λίγο καλύτερα. Επίσης θα πρέπει να αποφασίσετε για κάποια πράγματα με πιο κέρια σκέψη, πιο καλή σκέψη για πράγματα που σας αφορούν κυρίως οικονομικά και επαγγελματικά. Θα πρέπει δηλαδή να τα δείτε και να αποφασίσετε σωστά. Δεν θα κάνετε υπερβολές.
και για εσάς η σημαντική περίοδος είναι αυτή που είπα, από 5 μέχρι τις 19 του μήνα, οπότε θα έχετε και εκεί συναντήσεις και θα πάρετε έτσι ωραίες συμβουλές, θα έχετε συναντήσεις με φιλικά και άτομα που μπορούν να σας βοηθήσουν στα σχέδιά σας και έτσι να πάρετε τα πάνω σας και στην καριέρα σας και στα οικονομικά σας. Προσοχή σε σπατάλες και σε δαπάνες που δεν χρειάζεται να κάνετε και να κάνουμε ίσως όλοι μας αυτό τον καιρό. Αλλά και για σας ίσως λίγο παραπάνω, γιατί μπορεί έτσι από την αισιοδοξία σας να θέλετε να τις κάνετε. Όμως προσοχή, ίσως και να μην χρειάζεται. Τραβάω και εδώ μία ταρτούλα που λέει, είναι το strength και λέει ότι ενδυναμώνεστε, παίρνετε τα πάνω σας. Πάρα πολύ ωραία κάρτα κι αυτή. Πολύ ωραία κάρτα που δείχνει έναν άντρα που πραγματικά μετά από μία μάχη παίρνει τη δύναμη του πίσω, ενώ βλέπετε και την φωτιά εδώ, που βλέπει το φωτιά, δεν είναι ακριβώς φωτιά, είναι ένα light, ένα... ναι, είναι σαν κάτι να έρχεται στην επιφάνεια που να είναι πολύ πολύ λαμπερό, οπότε παίρνετε τη δύναμη σας πίσω. Αυτά, λιτσάκι μου, πολλά φιλάκια, εύχομαι όλοι να είμαστε καλά και όλοι να βγούμε γεροί, δυνατοί από αυτή την κατάσταση και ας κάνουμε και μία, ας το δούμε και λίγο έτσι πιο εσωτερικά, εσωτερική δύναμη. Και μην ξεχνάτε όλοι να εκμεταλλευτείτε αυτό το πολύ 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 καλό διάστημα που σας είπα για όλα τα ζώδια. Πολλά φιλιά από μένα, την επόμενη φορά πάλι εδώ. Μάλιστα, να ευχαριστήσουμε τη Μαρία Μαρίνα Σαραφιμίδου που μας έστειλε τις αστρολογικές προβλέψεις για αυτή την εβδομάδα, τράβηξε και τις καρτούλες. Εμείς θα περάσουμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε εδώ. Για να δούμε, θα επιστρέψουμε? Μην φύγετε, δεν έχετε αγωνία? Θέλεις χαμηλές και ξεκάθαρες χρεώσεις στο λογαριασμό του ρεύματος? Τώρα η Solar Energy σου προσφέρει ρεύμα για το σπίτι από 2 και 19 λεπτά και ρεύμα για την επιχείρηση από 5 και 61 λεπτά. Κάλεσε τώρα στο 2385044506 ή επισκέψου την ιστοσελίδα senergy.gr και μάθε περισσότερα. Solar Energy Subasis. Η πρώτη επιλογή στην παραγωγή, εμπορία και προμήθεια ενέργειας. Θέλεις χαμηλές και ξεκάθαρες χρεώσεις στο λογαριασμό του ρεύματος? Τώρα η Solar Energy σου προσφέρει ρεύμα για το σπίτι από 2 και 19 λεπτά και ρεύμα για την επιχείρηση από 5 και 61 λεπτά. Κάλεσε τώρα στο 2385044506 ή επισκέψου την ιστοσελίδα senergy.gr και μάθε περισσότερα. Solar Energy Subasis. Η πρώτη επιλογή στην παραγωγή, εμπορία και προμήθεια ενέργειας. Επιστρέψαμε στην παρέα σας, δεύτερο μέρος, εδώ like στην τηλεόραση του Flash, Δευτέρα σήμερα, 2 Νοεμβρίου, καλό μήνα, καλό χειμώνα να ευχηθούμε σε όλους, να είναι ένας μήνας με μόνο ευχάριστες ειδήσεις και γεμάτος υγεία για όλους μας. Στο μέρος αυτό, όπως σας προλόγησα και από την αρχή της εκπομπής, θα έχουμε την ευκαιρία να συνδεθούμε με την ψυχολόγο αυτής της εκπομπής, τη Χαρά τη Γάβρου, για να μιλήσουμε για το πώς σωματοποιείτε, πώς ακριβώς εκφράζεται όλο αυτό το άγχος που βιώνουμε αυτή την εποχή. Πριν όμως από αυτό, ας κάνουμε μια ευχάριστη πάλι διακοπή του προγράμματός μας και συγκεκριμένα θα την κάνουμε με τη βοήθεια του Κοσμά Παπαϊωάννου,
Κοσμάς Official λοιπόν στο YouTube. Ο Κοσμάς Παπαϊωάννου είναι το παιδί το οποίο μέσα από το προσωπικό του κανάλι στο YouTube σατιρίζει έτσι με έναν πολύ ωραίο τρόπο τις εξελίξεις της καθημερινότητας. Στο βίντεο που θα παρακολουθήσουμε, ο Κοσμάς όντας σε lockdown, όπως οι περισσότερες περιοχές της χώρας, ιδίως μετά την ανακοίνωση και του Πρωθυπουργού του Σαββάτου, πως η εστίαση θα παραμείνει κλειστή σε όλη τη χώρα, πλέον μένει σπίτι. Μένει σπίτι, δεν μπορεί να πάει στο γυμναστήριο, δεν μπορεί να βγει έξω για καφέ με τους φίλους, να συναντήσει έτσι μεγάλες παρέες ατόμων και περνάμε τον δικό του τρόπο, κάνοντας διάφορα τηλεφωνήματα καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Περνά λοιπόν με τον δικό του τρόπο τη μέρα του. Πάμε να δούμε το συγκεκριμένο βίντεο και να επιστρέψουμε εδώ. Γεια σας, ονομάζομαι Κοσμάς και σας παίρνω για μια προσφορά καρτοσυμβόλαιο με 1000 λεπτά δωρεάν προς... Πλάκα σας κάνω! Τι κάνετε ρε ψυχές, πού είστε! Πριν τον κοροναϊό με παίρνατε κάθε μέρα τηλέφωνο για προσφορές! Δεν σ' ακούω καλά. Α, μια χαρά είσαι. Μια χαρά να είσαι, μια χαρά να είσαι, έτσι, έτσι, γερός. Μάλιστα. Θυμήθηκε την πρώην, θυμήθηκε μέχρι και τις εταιρείες που τον παίρνανε τηλέφωνο για τα χρωστούμενα. Μόνο που στην περίοδο αυτής της καραντίνας, αυτού του mini lockdown, αυτές οι εταιρείες δυστυχώς δεν σε ξεχνάνε, Κοσμά μου. Δεν μας έχουν ξεχάσει. Όσοι χρωστάμε, δεν μας ξεχνάνε με τίποτα καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, ό,τι και να γίνει. Λοιπόν, πάμε. Αλλάζουμε και πάλι κλίμα. Άγχος. Το άγχος της εποχής, στην προηγούμενη σύνδεσή μας με τη Χαρά Γαύρου, μιλήσαμε για το τι επιφέρει η περίοδο κρίσης. Μέσα σε όλα αυτά, πέραν της κατάθλιψης, της απομόνωσης, αλλά και των οικονομικών δυσκολιών, αναφερθήκαμε σε μια λέξη που πλέον έχει γίνει πιπίλα στο στόμα όλων μας, τη λέξη άγχος. Πώς όμως αυτό το άγχος μεταφράζεται στις ζωές μας και υπάρχουν τρόποι αντιμετώπισης? Γι' αυτό έχουμε μαζί μας την ψυχολόγο μας, τη Χαρά τη Γαύρου. Χαρά μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλό μας μήνα. Καλό μήνα, καλό χειμώνα να έχουμε. Πώς είσαι? Μια χαρά, είμαι εσύ? Και εγώ πολύ καλά. Ελπίζω να μην έχουμε πρόβλημα. Έχω μια μικρή καθυστέρηση στον ήχο, αλλά θα το λύσουμε στην συνέχεια. Ελπίζω να εξελιχθούν όλα καλά. Χαρά μου,
Μιλήσαμε την προηγούμενη εβδομάδα για τις επιπτώσεις των περιόδων κρίσεως και της περίοδου κρίσης που περνάμε αυτή την περίοδο, αυτή την εποχή. Και τώρα θα πάμε λίγο πιο συγκεκριμένα σε μία επίπτωση από όλες που αναφέραμε, στο άγχος, στο πώς αυτό λοιπόν εκφράζεται. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι το άγχος, λίγο πολύ όλοι γνωρίζουμε, έχει εμφανιστεί στη ζωή μας και έχει εκφραστεί με διάφορους τρόπους. Μπορεί να έχουμε συναισθήματα τα οποία μας κατακλείζουν, αλλά μπορεί όλο αυτό και να σωματοποιηθεί, να αρχίσουμε να έχουμε υπαρκτούς πραγματικούς πόνους, ενοχλήσεις στο σώμα μας, ή ακόμα και να το δούμε να μεταφράζεται σε συγκεκριμένες συμπεριφορές, οι οποίες επίσης επιφέρουν μετά και σωματικά συμπτώματα. Mm-hmm. Για παράδειγμα, μπορούσαμε να πούμε ότι σε περιόδους άγχους, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε όλοι, συνήθως γίνεται μια αύξηση έτσι, στις καταχρήσεις, είτε αυτό είναι κάπνισμα, είτε είναι αλκοόλ. Παρατηρούνται κάποιες άλλες συμπεριφορές, όπως για παράδειγμα το να τρώμε περισσότερο ή το να μην τρώμε. Όπως επίσης και να δαγκώνουμε τα χείλια μας, να τρώμε τα νύχια μας, όλες αυτές τις συμπεριφορές που αντιλαμβανόμαστε νομίζω όλοι λίγο πολύ ότι είναι έτσι μια έκφραση άγχους και νευρικότητας. Παρ' όλα αυτά τα πράγματα μπορεί να γίνουν και λίγο ίσως πιο σοβαρά και να εκφραστούν ακόμα και με τη μορφή επεισοδίων κρίσεων πανικού. Να εξηγήσουμε λίγο πάνω κάτω τι ακριβώς είναι το επεισόδιο κρίσης πανικού, αν και νομίζω ότι οι περισσότεροι το γνωρίζουν και πολλοί άνθρωποι θα έχουν ζήσει τουλάχιστον ένα τέτοιο επεισόδιο. Τα βασικά συμπτώματα λοιπόν που νιώθουμε εκείνη τη στιγμή, που είναι πραγματικά και όντως τα βιώνουμε, είναι συνήθως κάποια ταχυπαλμία, κάποια ζαλάδα, κάποιο σφίξιμο στο στομάχι και όσον αφορά το τι σκεφτόμαστε και τι νιώθουμε έτσι και ψυχολογικά, έχει να κάνει με ένα αίσθημα απόλυτου πανικού, με έναν μεγάλο φόβο ο οποίος μας κυριεύει ότι ίσως κάτι μας συμβεί πολύ σοβαρό, ότι ίσως πεθάνουμε ακόμα, ίσως λιποθυμήσουμε ή ότι θα χάσουμε τα λογικά μας. Στην πραγματικότητα όμως, τίποτα από όλα αυτά δεν συμβαίνει και οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ζήσει και βιώσει τις κρίσεις πανικού το γνωρίζουν αυτό, όσο και αν δεν μπορούν ίσως εκείνη τη στιγμή να το ελέγξουν. Mm-hmm. Θέλω να πω στο σημείο αυτό πως ανέφερες πέραν των κρίσεων πανικού που είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο της ψυχολογίας και της ψυχιατρικής και κάποιες άλλες εκφράσεις του άγχους, ξεκινώντας από κάτι πολύ απλό που πολλοί το κάνουμε ασυναίσθητα, αλλά δεν το ονοματίζουμε. Δηλαδή το δάγκωμα των χιλιών, το φάγωμα των νυχιών, όπου μπορούμε να το παρατηρήσουμε σε πάρα πολλούς ανθρώπους και από πολύ μικρές ηλικίες. Άρα θέλω να πω ότι το άγχος δεν μεταφράζεται μονάχα στις ακραίες του μορφές, αλλά μπορεί να εμφανιστεί και στην ουσία να μας χτυπάει ένα καμπανάκι κινδύνου ότι εδώ κάτι δεν πάει καλά, μπορεί να φτάσεις μέχρι και τις κρίσεις πανικού. Πώς ακριβώς, δηλαδή το να δαγκώνω τα χείλη μου, το να τρώω τα νύχια μου, πότε θα πρέπει να με ανησυχήσει έτσι ώστε να μπω σε μια διαδικασία αποφόρτισης του εαυτού μου? Ακριβώς λοιπόν, επειδή ακόμα και αυτές οι φαινομενικά αθώες συμπεριφορές είναι πρόδρομος και για άλλες πιο δύσκολες αγχώδες διαταραχές, καλό είναι λοιπόν να μπούμε στη διαδικασία της αυτοπαρατήρησης και να παρατηρήσουμε τόσο τη συχνότητα με την οποία κάνουμε τέτοιες συμπεριφορές. Και φυσικά ένα πολύ σοβαρό καμπανάκι κινδύνου είναι όταν αρχίσουμε και αντιλαμβανόμαστε ότι αυτή η συμπεριφορά αρχίζει και γίνεται πάρα πολύ προβληματική, γιατί επί της ουσίας, δαγκώνοντας για παράδειγμα το χείλος μου, κάποια στιγμή θα δημιουργήσω μια πληγή. Η πληγή είναι κάτι το οποίο πρέπει να με ανησυχήσει. Ή τρώγοντας τα νύχια μου θα αρχίσω να πονάω, θα αρχίσω πιθανότατα να ματώνω. Εκεί καταλαβαίνουμε ότι από τη στιγμή που κάνω κάτι το οποίο το βλέπω, ότι είναι κάτι το οποίο αρχίζει και με πονάει, ότι είναι κάτι το οποίο μου δείχνει ότι κάνω κακό στο ίδιο μου το σώμα, κάτι συμβαίνει. Αυτή η συμπεριφορά δεν μπορεί να είναι μια κίνδυνη συμπεριφορά. Κανένας άνθρωπος δεν θέλει να βλάψει τον ίδιο του τον εαυτό. Επομένως, κάπου εκεί, ακόμα και ο περίγυρος, μπορεί να επέμβει και να μπει ίσως και σε μια συζήτηση με αυτόν τον άνθρωπο,
προκειμένου έτσι μαζί να οδηγηθούν στο συμπέρασμα ότι μάλλον κάτι συμβαίνει, κάτι τον προβληματίζει έντονα αυτόν τον άνθρωπο και πρέπει να λάβει τα απαραίτητα μέτρα. Αλλά να κάνουμε και το ίδιο για τους εαυτούς μας, έτσι. Όλοι μπορούμε να παρατηρήσουμε τη συμπεριφορά μας. Το άλλο κομμάτι στο οποίο θα ήθελα να εστιάσουμε είναι η σωματοποίηση του άγχους. Εκεί λοιπόν που ιδίως στις μέρες μας, έχοντας απέναντί μας έναν ιό ο οποίος προκαλεί πόνους στο σώμα, σφιξίμα, πόνο στο λαιμό, μπορούν κάποια συμπτώματα σωματοποίησης άγχους να τα συνδέσουμε και να νομίζουμε ότι έχουμε πραγματικά είτε τον COVID είτε κάποια άλλη αρρώστια. Πώς ακριβώς λοιπόν μεταφράζονται, εκφράζονται πάνω στο σώμα μας χαρά? Ακόμα και από τον κορονοϊό, αυτό το οποίο δημιουργούσε το έξτρα άγχος τέλος πάντων ήταν ακριβώς αυτό, ότι τα συμπτώματα που νιώθουμε εκείνη τη στιγμή είναι συμπτώματα τα οποία παραπέμπουν σε πάρα πολλές και σοβαρές μάλιστα ασθένειες. Ένα πλάκμα στο στήθος, μία δύσπνοια, που αυτό είναι το κυριότερο, ένας πόνος ακόμα και στην πλάτη, ένας πολύ έντονος και επίμονος πονοκέφαλος. Όλα αυτά μπορεί να σηματοδοτούν όντως κάποια πολύ σοβαρή ασθένεια. Είναι όμως πάρα πολύ πιθανό να είναι και όλα απλά αποτέλεσμα του άγχους μας. Αυτό που λέγαμε από περίοδο τουλάχιστον ήταν ότι εξασφαλίζουμε πραγματικά με ιατρικές εξετάσεις ότι δεν πρόκειται για κανέναν οργανικό παράγοντα που να οδηγεί σε αυτά τα συμπτώματα. Τώρα είναι λίγο πιο περίεργη η κατάσταση, καθώς καταλαβαίνω ότι και ο κόσμος δυσκολεύεται και ίσως και να φοβάται να πάει σε ένα νοσοκομείο ή σε ένα γιατρό, γιατί έχοντας έναν τέτοιο πόνο, από τη μία θέλεις εννοείται να το εξετάσεις, από την άλλη φοβάσαι ότι ίσως και να κολλήσεις και κάτι όπως ο κορονοϊός, οπότε διστάζεις. Παρόλα αυτά, όταν βλέπουμε ότι οι πόνοι αυτοί επιμένουν, εννοείται ότι με όλα τα μέτρα προστασίας πρέπει να επισκεφτούμε έναν ειδικό. Υπάρχουν όμως και κάποια πράγματα που πρέπει να κάνουμε προκειμένου να εξετάσουμε μήπως όλα αυτά που συμβαίνουν είναι απλά σωματοποιημένα συμπτώματα του άγχους μας. Και πώς θα το πούμε αυτό? Αρχικά παρατηρώντας κάθε πότε μας συμβαίνουν όλα αυτά. Αν για παράδειγμα ο πονοκέφαλος τίνει να με πιάνει κάθε φορά που την επόμενη μέρα γνωρίζω ότι θα έχω μια πολύ έντονη και δύσκολη μέρα στη δουλειά μου, ίσως αυτό μας πλούει το καμπανάκι ότι μάλλον φταίει το άγχος μου. Γενικότερα, αν παρατηρήσουμε ότι οι συμπεριφορές αυτές και τα συμπτώματα αυτά παρουσιάζονται κάθε φορά που πραγματικά εμφανίζω έντονο άγχος για τον έναν ή τον άλλο λόγο, τότε μάλλον φαίνεται πως υπεύθυνο για όλη αυτή την κατάσταση είναι το άγχος. Ωστόσο, όπως είπαμε, θέλει μεγάλη προσοχή, γιατί είναι και περίεργες ημέρες, να ελέγχουμε πάντοτε και να αποκλείουμε και το αν υπάρχει κάποια οργανική βάση ή αιτία πίσω από αυτά τα συμπτώματα. Mm-hmm. Άρα, στην ουσία, μετράμε ή μάλλον παρακολουθούμε τη συχνότητα και τη χρονική στιγμή που εμφανίζονται αυτά τα συμπτώματα. Σε αυτό τι μπορούμε να κάνουμε γενικότερα, λίγο για να αποφορτίσουμε τον εαυτό μας, γιατί και οι δύο μορφές που προαναφέραμε, δηλαδή και οι αιμονικές τάσεις, δαγκώνω χείλη, τρώω νύχια, αλλά και η σωματοποίηση του άγχους, θα μπορούσαν να είχαν μια καλύτερη ας πούμε αντιμετώπιση κάνοντας ένα περίπατο, συναντώντας κάποιους φίλους, παρακολουθώντας κάποιες θετικές εκπομπές, ειδήσεις, αλλάζοντας λίγο την προσοχή μας, τραβώντας λίγο την προσοχή μας από τα αρνητικά σε κάτι πιο θετικό στην καθημερινότητά μας. Φυσικά, εννοείται. Ειδικά αν φτάσουμε αν είμαστε μάλλον σε ένα πολύ αρχικό στάδιο, είναι πολύ εύκολο με τέτοιες μικρές έτσι διαφοροποιήσεις στην καθημερινότητά μας, βάζοντας περισσότερα ευχάριστα λοιπόν μέσα στην καθημερινότητά μας, να αρχίσουν να μειώνονται και αυτές τις συμπεριφορές. Υπάρχουν όμως και κάποια πράγματα τα οποία ίσως να ακούγονται λίγο πιο περίπλοκα, αλλά παρόλα αυτά είναι πράγματα που μπορεί να τα καταφέρει και κάποιος μόνος του. Βέβαια, σίγουρα με τη βοήθεια ενός ειδικού θα δούμε και πιο γρήγορα αποτελέσματα και ίσως θα είναι και πιο ασφαλής η όλη διαδικασία. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν πράγματα τα οποία κάνουμε και εμείς οι ίδιοι οι άνθρωποι και σαμποτάρουμε στην ουσία τον εαυτό μας και που δημιουργούμε εμείς περισσότερο άγχος.
Όπως... Έτσι λοιπόν, εκτός από αυτό που πρότεινες εσύ, το να βάλουμε πολλές ευχάριστες στιγμές και ευχάριστες δραστηριότητες μέσα στην ημέρα μας, σίγουρα είναι και το να παρατηρήσουμε αν κάνουμε κάποια πράγματα, να ακολουθούμε κάποιες τακτικές οι οποίες επιβαρύνουν έτσι όλο αυτό το φορτίο του άγχους που έχουμε. Mm-hmm. Όπως για παράδειγμα, αν είμαστε εξαιρετικά αναβλητικοί, αν είμαστε εξαιρετικά ανοργάνωτοι, προφανώς όλο αυτό θα μας προκαλέσει επιπρόσθετο άγχος. Επίσης, αν έχουμε την τάση να μην μιλάμε με κανέναν, να κλεινόμαστε μέσα μας και σε μας και να μην εκφράζουμε όλα αυτά τα οποία βασανίζουν το μυαλό μας, λογικό είναι ότι κάποια στιγμή όλο αυτό θα εκφραστεί έτσι με έναν συσσωρευμένο τρόπο και θα φτάσουμε ίσως να μιλάμε άρα και για αμφώδεις διαταραχές. Άρα υπάρχουν σίγουρα μικρά πραγματάκια στα οποία μπορούμε να επέμβουμε προκειμένου είτε να μας προφυλάξουμε ώστε να μην φτάσουμε εκεί, είτε να βάλουμε ένα φρένο εάν ήδη έχει ξεκινήσει μία διαταραχή να διαφαίνεται. Μάλιστα. Πάμε τώρα στο κομμάτι της υπερφαγίας ή της αφαγίας, δηλαδή το ρίχνω στο φαγητό ή κόβω το φαγητό, χάνω την όρεξή μου, αισθάνομαι συνεχώς το στομάχι μου σφιγμένο, δεν με ενδιαφέρει πια ούτε η γεύση, ούτε αυτή έτσι, η ωραία απόλαυση του καλού φαγητού. Έτσι. Η περίπτωση του να κλείνει το στομάχι μου όταν νιώθω πάρα πολύ άγχος, όταν μιλάμε για κάτι τέτοιο, έτσι, ότι πραγματικά έχει να κάνει ξεκάθαρα με το ότι είμαι αγχωμένος. Ακριβώς. Και όχι με μια διαστρεβλωμένη εικόνα του σώματός μου, γιατί και μιλάμε για άλλες καταστάσεις. Είναι μια κατάσταση την οποία την αντιμετωπίζουν πολλοί άνθρωποι σε τέτοιες περιόδους κρίσεων. Και αυτό που οφείλουμε να κάνουμε είναι και πάλι αρχικά να το παρατηρήσουμε. Γιατί καμιά φορά περνάει ολόκληρη ημέρα και δεν έχεις συνειδητοποιήσει ότι δεν έχεις φάει τίποτα. Οπότε καλό είναι και οι ίδιοι προς τον εαυτό μας, αλλά και προς τον περίγυρό μας, να τα παρατηρούμε αυτά και να προσπαθήσουμε να βάλουμε ένα πρόγραμμα διατροφής. Γιατί σε τέτοιες περιόδους που όλα λίγο πολύ είναι εκτός του απόλυτου ελέγχου μας, λίγο έρχονται διάφορες έτσι ανακατατάξεις στη ζωή μας κτλ. Σε αυτά που μπορούμε να διατηρήσουμε τον έλεγχο, όπως είναι για παράδειγμα η διατροφή μας, να βάζουμε έτσι λίγο ζήλο παραπάνω και να το κάνουμε. Στον αντίποδα, όταν έχουμε επεισόδιο υπερφαγίας πάλι εξαιτίας του άγχους και όχι κάποιου άλλου λόγου, εκεί πέρα νομίζω ότι εξηγείται πολύ εύκολα, σκεπτόμενοι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι έχουμε συνδυάσει το φαγητό με ευχάριστες καταστάσεις. Από τη στιγμή που γεννηθήκαμε, από το θυλασμό ακόμα, θεωρούμε ότι είναι ένας τρόπος έκφρασης προκειμένου να πάρουμε έτσι την αγάπη και τη φροντίδα της μαμάς μας. Συνεπώς, όπως είναι λογικό, τρώγοντας νιώθουμε πολύ πιο ευχάριστα και ιδιαίτερα κάποιες συγκεκριμένες τροφές, όπως είναι για παράδειγμα οι υδατάνθρακες, μας βοηθούν να παράξουμε στους οργανισμοί ενδορφίνες, οπότε και νιώθουμε πολύ πολύ καλύτερα. Εκεί όμως τι συμβαίνει, ενώ αυτή η συμπεριφορά ξεκινάει γιατί επειδή βιώνω άγχος ή μια ήπια μελαγχολία ή μπορεί και απλά να βαριέμαι, οπότε τι θα κάνω, θα φάω. Θα φάω, έτσι. Από τη στιγμή που τρώω, νιώθω για κάποια λίγα λεπτά όσο διαρκεί αυτή η απόλαυση καλά, αλλά μετά που επιστρέφω ξανά στο άγχος, επιστρέφω ξανά στη μελαγχολία γιατί νιώθω τύψεις. Γιατί το καταλαβαίνω ότι τρώμε κάτι παραπάνω ή γιατί το καταλαβαίνω ότι αυτά που έφαγα δεν είναι και τα καλύτερα που θα μπορούσα να φάω. Οπότε επί της ουσίας έχουμε να κάνουμε με ένα φαύλο κύκλο, τον οποίο πρέπει να διακόψουμε. Υπάρχουν διάφορες τεχνικές τις οποίες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εκείνη τη στιγμή. Η βασικότερη νομίζω είναι το να αποσπάσουμε την προσοχή μας, δηλαδή τη στιγμή που αναγνωρίζω στον εαυτό μου, γιατί όλοι το αναγνωρίζουμε ότι στην πραγματικότητα δεν πεινάω και θέλω να φάω. Απλά θέλω να ανακουφίσω κάποια συναισθηματική μου ανάγκη ή απλά νιώθω πολύ βαρεμάρα και γι' αυτό θέλω να φάω κάτι. Ως αντίδραση. Και ως αντίδραση σε όλα αυτά που συμβαίνουν. Δεν θα βγω ποτέ το σπίτι, δεν κυκλοφορώ έξω, δεν με βλέπει κανένας. Δεν έρχομαι αντιμέτωπη με το να φορέσω ρούχα που δεν με χωράνε και για να μπορέσω έτσι να συγκρατηθώ λίγο. Άρα είναι και μια αντίδραση σε όλα αυτά που συμβαίνουν. Τουλάχιστον να φάω, βρε παιδί μου. Ακριβώς αυτό. Έτσι χρησιμοποιούμε και κάποιες τέτοιες καθησυχαστικές επιβεβαιώσεις στον εαυτό μας, ότι εντάξει, έτσι κι αλλιώς είσαι πολύ αγχωμένος, κουρασμένος ή αυτό που λες δεν θα χρειαστεί να βγεις και να πάρεις 3 κιλά δεν θα το δει κανείς, αλλά καταλαβαίνουμε ότι ακόμα και αν τα σκεφτούμε αυτά πριν φάμε, αφού φάμε, αυτό το οποίο θα νιώσουμε είναι και πάλι τύψεις. Γιατί μπορεί να μην σε απασχολεί το αν
θα μπει στο τζιμ σου για παράδειγμα, γιατί δεν έχεις να πας και πουθενά, αλλά το τζιμ σου είναι εκεί και σε περιμένει. Και όταν θα έρθει εκείνη η στιγμή, γνωρίζεις το άσχημο συνέστημα που θα βιώσεις. Οπότε καλό είναι, γιατί όταν μιλάμε και για υπερφαγία, μπορούμε να οδηγηθούμε και μετά σε πιο δύσκολες καταστάσεις, όπως είναι η παχυσαρκία. Γι' αυτό καλό είναι να φροντίσουμε την υγεία μας πρώτα-πρώτα και να προσπαθήσουμε κάπως να το αντιμετωπίσουμε όλο αυτό. Επίσης, από τη στιγμή που προβαίνουμε σε τέτοιες συμπεριφορές, προφανώς υπάρχουν και διάφορα άλλα άλυτα ζητήματα μέσα μας. Για ποιο λόγο λοιπόν έχω κάνει εγώ αυτή τη σύνδεση με το φαγητό? Γιατί δεν παίρνω από αλλού την αγάπη? Γιατί είναι τόσο βαρετή η ζωή μου και δεν βρίσκω άλλους τρόπους να τη γεμίσω? Άρα λοιπόν σίγουρα δεν είναι μια συμπεριφορά που μπορούμε να πούμε ότι είναι σχετικά ασφαλής. Και τώρα που περνάμε δύσκολα, ας το αφήσουμε να συμβεί. Πρέπει να βάλουμε ένα όριο, πρέπει να βάλουμε ένα φρένο. Και όπως είπαμε, μια πολύ απλή τεχνική που μπορεί να χρησιμοποιήσει ο κόσμος ακόμα και μέσα στα σπίτια του, είναι αυτή ακριβώς. Τη στιγμή λοιπόν που με πιάνει εκείνη η λιγούρα και αρχίζω και σκέφτομαι διάφορα πράγματα που μπορώ να καταναλώσω, για 10 λεπτά έστω, ας πάω να κάνω μια δραστηριότητα. Έτσι. Αυτή θα είναι γυμναστική, αυτή θα είναι να πλύνω τα πιάτα μου, αυτή θα είναι να κάνω την ντουλάπα μου, να δοκιμάσω ίσως και ρούχα για να νιώσω έτσι, να πάρω και αυτό το... ότι μ' αρέσει η εικόνα μου και θέλω να τη διατηρήσω και δεν θα αφήσω όλη αυτή την ανάγκη, την ψεύτικη ανάγκη που νιώθω αυτή τη στιγμή, ας πούμε, να με βάλει σε ένα τρυπάκι, να χαλάσω ίσως την εικόνα μου. Οπότε με τέτοιες μικρές τεχνικές μπορούμε όλοι να το αντιμετωπίσουμε. Από εκεί και πέρα όμως, νομίζω ότι καλό θα είναι να ψάξουμε και για ποιον ακριβώς λόγο έχουμε οδηγηθεί έτσι σε αυτή τη συμπεριφορά. Μου συμβαίνει κάτι άλλο, γιατί είμαι αγχωμένος? Αν όντως είμαι αγχωμένος, μήπως πρέπει να αντιμετωπίσω πρώτα-πρώτα την αιτία που με έχει αγχώσει? Mm-hmm. Οπότε όλο αυτό είναι μια κάλυψη προκειμένου να μην ασχοληθώ με τα ουσιαστικά μου προβλήματα. Ακριβώς. Γενικότερα, θεωρώ ότι αυτές οι εκφράσεις άγχους κρύβουν διάφορα. Κρύβουν διάφορα στοιχεία του χαρακτήρα μας, δηλαδή το πώς εκφράζεται το άγχος στον καθένα μας. Και καλό θα είναι, μιας και πλέον έχει από έτσι, γενικότερα, το να πάω σε έναν ψυχολόγο δεν αποτελεί ταμπού, ή το να απευθυνθώ σε έναν ειδικό πια δεν αποτελεί ταμπού. Καλό είναι, ιδίως στις μέρες μας, που μπορούμε και να κάνουμε online συνεδρίες με τους ειδικούς, όταν δούμε ότι τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά του άγχους μας γίνονται πιο έντονα στην καθημερινότητά μας, να απευθυνθούμε στον ειδικό. Όσον αφορά τις κρίσεις πανικού, Χαρά, επειδή είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί πολύ κόσμο και δεν θα μπορέσουμε να το εντάξουμε σε μια εκπομπή με διάφορα άλλα, θα ήθελα να το απομονώσουμε και να το συζητήσουμε την επόμενη εβδομάδα. Δεν ξέρω αν συμφωνείς κι εσύ. Βεβαίως, εννοείται. Είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο και μία από τις πιο συχνές διαταραχές στην εποχή μας. Οπότε νομίζω ότι αξίζει να το αφιερώσουμε λίγο χρόνο παραπάνω. Πολύ ωραία. Να πούμε βεβαίως πως μπορείτε να επικοινωνείτε με τη Χαρά Γαύρου στα social media, στο Facebook, στην επίσημη σελίδα της, είτε να μιλήσετε με την ίδια στα τηλέφωνα επικοινωνίας και του γραφείου της και το προσωπικό της, έτσι ώστε να αντιμετωπίσετε στην πράξη το πρόβλημα που σας απασχολεί και που βιώνετε την περίοδο αυτή. Χαρά μου, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ, Λίτσα μου. Καλή συνέχεια, εύχομαι. Ραντεβού την επόμενη Δευτέρα, να είμαστε καλά, καλό μήνα. Λοιπόν, σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε πάρα πολύ λίγο για να μιλήσουμε για στυλ, για μόδα, αλλά και για να ενημερωθούμε για παράξενες ειδήσεις, παράξενα γεγονότα που συμβαίνουν ανά τον κόσμο, με τη βοήθεια στην πρώτη μας στήλη, της Ρούλας Κατρανίδου, και στο θέμα των παράξενων ειδήσεων, με τη βοήθεια της Δέσποινας Κουλέτσου. Θέλεις χαμηλές και ξεκάθαρες χρεώσεις στο λογαριασμό του ρεύματος? Τώρα η Solar Energy σου προσφέρει ρεύμα για το σπίτι από 2 και 19 λεπτά και ρεύμα για την επιχείρηση από 5 και 61 λεπτά. Κάλεσε τώρα στο 2385044506 ή επισκέψου την ιστοσελίδα senergy.gr και μάθε περισσότερα. Solar Energy Subasis. Η πρώτη επιλογή στην παραγωγή, εμπορία και προμήθεια ενέργειας.
Θέλεις χαμηλές και ξεκάθαρες χρεώσεις στο λογαριασμό του ρεύματος? Τώρα η Solar Energy σου προσφέρει ρεύμα για το σπίτι από 2 και 19 λεπτά και ρεύμα για την επιχείρηση από 5 και 61 λεπτά. Κάλεσε τώρα στο 2385044506 ή επισκέψου την ιστοσελίδα senergy.gr και μάθε περισσότερα. Solar Energy Subasis. Η πρώτη επιλογή στην παραγωγή, εμπορία και προμήθεια ενέργειας. Επιστρέψαμε μετά το διαφημιστικό μας διάλειμμα και είμαστε εδώ για να υποδεχτούμε στην παρέα μας τη στυλίστρια της εκπομπής μας και οργανώτρια του Λάπας, την κυρία Ρούλα Κατρανίδου, και αμέσως μετά να συνομιλήσουμε και με τη Δέσποινα Κουλέτσου και να ανταλλάξουμε έτσι ωραίες πληροφορίες και παράξενες ειδήσεις. Να μοιραστεί η Δέσποινα μαζί μας. Στο σημείο αυτό όμως θα ήθελα να σας υπενθυμίσω πως μπορούμε να κάνουμε έτσι όλη αυτή την επικοινωνία μας ακόμη πιο διαδραστική και ακόμη πιο ζωντανή, μπαίνοντας εσείς από το σπίτι στα social media της εκπομπής μας, είτε στο Facebook, στο Like Flash TV, είτε στο Instagram, στο προσωπικό μου Instagram, και να ανταλλάσσουμε απόψεις, να μας ενημερώνετε για θέματα που θέλετε να δείτε στην εκπομπή μας, να μας δίνετε δικές σας ιδέες, να παίρνετε μέρος στους διαγωνισμούς μας, τα giveaway μας, και φυσικά έτσι να μας διορθώνετε για να γίνουμε και καλύτεροι. Στο σημείο αυτό βλέπετε στις οθόνες σας ακριβώς τους τρόπους επικοινωνίας. Θα σας πω πως για σήμερα ακόμη τρέχει giveaway μέσω του προσωπικού μου λογαριασμού στο Instagram, στο Λίτσα Πάλαμα, ένα υπέροχο από το κοσμητοπολείο Παπαθεοδόρου Διονύσης στην πόλη της Κοζάνης. Θα έχουμε τον νικητή και θα υποσχεθώ ότι θα επιστρέψουμε με ένα πάρα πολύ ωραίο δώρο στις ερχόμενες μέρες. Η κλήρωση ήταν να γίνει το Σάββατο που μας πέρασε, απλά το μεταφέραμε μέχρι και σήμερα Δευτέρα το βράδυ. Και δεν ξέρω αν είμαστε έτοιμοι. Η κυρία Ρούλα Κατρανίδου μας είχε ενημερώσει για το τι θα παρακολουθούμε σε κάθε σύνδεση μαζί της όσον αφορά το στυλ και τη μόδα στην προηγούμενη εκπομπή μας. Μας είχε υποσχεθεί κιόλας πως θα μας δείξει πως μπορούμε από το πρωί που θα πάμε στη δουλειά μέχρι και το βράδυ να αλλάξουμε το στυλ μας από πιο πρωινό καθημερινό σε λίγο έτσι πιο formal, σε λίγο πιο επίσημο. Και αν είμαστε έτοιμοι να συνδεθούμε με Θεσσαλονίκη και με την Ρούλα την Κατρανίδου. Ρούλα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Πώς είστε? Είμαστε καλά. Καλό μήνα να ευχηθούμε. Καλό χειμώνα. Με υγεία. Καλό χειμώνα. Με υγεία. Και όπως είπαμε, υπομονή και επιμονή, θα το ξαναπώ. Είχαμε άσχημα γεγονότα, αλλά η ροή της ζωής δεν σταματάει. Οπότε συνεχίζουμε στην εκπομπή μας. Μπορεί να σημαίνει αυτό ότι δεν συμπάσχουμε και ότι δεν κατανοούμε ότι περνάμε δύσκολες εποχές και δύσκολες καταστάσεις. Και για μένα πολύ άσχημο ήταν τα παιδιάκια στη Σάμο. Και δεν θέλω να φανούμε, ξέρεις, κάπως στον κόσμο ότι δεν ενδιαφέρομαι. Απλά η ζωή συνεχίζεται, η εκπομπή πρέπει να συνεχιστεί, όλα πρέπει να συνεχιστούν. Έτσι. Εξάλλου, δεν κλείνουμε τα μάτια μας ή δεν φοράμε παροπίδες στα γεγονότα, στα άσχημα γεγονότα που συμβαίνουν, αλλά πραγματικά η ζωή έχει δύο πλευρές, έχει δύο όψεις. Αν κρατήσουμε μονάχα την αρνητική, θα επιφέρουμε μονάχα αρνητικά και στις ζωές μας. Άρα θα πρέπει να το γυρνάμε και λίγο και στην ψυχαγωγία. Έτσι. Και φυσικά πάντα είμαστε, θέλω να πω ότι συμβαδίζουμε με την εποχή, δεν ζούμε στον δικό μας κόσμο οι άνθρωποι της ψυχαγωγίας, του στυλ και της ενημέρωσης. Έτσι λοιπόν και εκεί στη Θεσσαλονίκη να σας καλωσορίσω στο επίπεδο 4. Πώς νιώθετε, καραντινάτη φίλη μου? Σε να δεις, νιώθουμε πάρα πολύ άσχημα, γιατί είναι κάτι το οποίο το περάσαμε. Που ναι μεν είναι τα κομμωτήρια και τα καταστήματα ρούχων και τα λοιπά ανοιχτά, αλλά όταν δεν έχεις να πας να πιεις έναν καφέ ή να πας για ένα φαγητό, πάβει να έχει και η μέρα σου κάποιο ένα ενδιαφέρον, καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Παρ' όλα αυτά, όπως είπαμε, ότι πρέπει ότι επιβάλλουν να είμαστε υπάκουοι πολίτες και εύχομαι ότι όλο αυτό να είναι για καλό μας. Έτσι, και να σταματήσει γρήγορα, να φύγει γρήγορα. Λίγη υπομονή και όλα θα γίνουν. Ρούλα, ήρθε η ώρα όμως να περάσουμε... Είναι άλλη συζήτηση. Δεν θα πάρω τη θέση του φίλου μου, του Σταύρου, του Μισθού, που είδα την εκπομπή προχθές. Ο Σταύρος είναι ο φίλος μου, να αναφέρω. Λέει πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Θα ήθελα να τον ακούτε όλοι προσεκτικά και όσοι μπορείτε να τα εφαρμόσετε. Ισχύει. Είναι ένας πολύ καλός που βοήθησε και εμένα προσωπικά, έτσι, για να λέμε τις αλήθειες και τα πράγματα με το όνομά τους.
Ισχύει αυτό. Πάμε όμως τώρα να περάσουμε στο θέμα της ημέρας, της εβδομάδας και να σε απολαύσουμε. Θέλεις να μου κάνεις έτσι μία εισαγωγή για το τι θα πούμε σήμερα? Κοίταξε, σήμερα θα πούμε, πηγαίνουμε στη δουλειά μας και κατευθείαν από τη δουλειά θέλουμε να βγούμε έξω για ένα ποτό, ασχέτω αν τώρα δεν μπορούμε. Mm-hmm. Θα μπορέσουμε κάποια στιγμή. Θέλουμε μετά τη δουλειά μας να πάμε για ένα ποτάκι ή για ένα φαγητό. Οπότε δεν προλαβαίνουμε να πάμε στο σπίτι. Έχουμε κάποια πράγματα, θα σας δώσω 4-5 πράγματα που μπορούμε να έχουμε στο αυτοκίνητό μας για ένα φρεσκάρισμα. Mm-hmm. Και είναι τα εξής. Παίρνουμε ένα ζευγάρι βάτες, τα οποία οποιοδήποτε μπλουζάκι, φόρεμα ή πουκάμισο και αν το φοράμε, το κάνει πιο αυστηρό, πιο καλό, πιο βραδινό. Βάζουμε ένα ζευγάρι βάτες λοιπόν. Έχουμε ένα άλλο τσαντάκι, γιατί σίγουρα η τσάντα της δουλειάς και της ημέρας δεν είναι η ίδια με τη τσάντα που παίρνουμε στη βραδινή μας έξοδο. Έχουμε ένα ζευγάρι παπούτσια, σαφώς πιο ψηλά, είτε πέδιλο είτε γόβα, πιο ψηλά και πιο βραδινό πάλι. Λοιπόν, και αν θέλουμε έχουμε μαζί μας και ένα ζευγάρι σκουλαρίκια ή ένα κόσμημα για να στολιστούμε και να παραπέμψουμε σε πιο βραδινή το look μας. Αυτό μπορούν να κάνουν λοιπόν οι κυρίες, αυτά τα 4-5 πράγματα να έχουν μαζί τους και κατευθείαν μπορούν να βγουν. Κάποιοι θα πούν, εγώ θέλω να βγω όπως είμαι. Οκ, σαφέστατα. Εντάξει, εγώ μιλάω για τους κανόνες, τους στυλιστικούς που υπάρχουν. Από εκεί και πέρα ο καθένας του τι θέλει στη ζωή του να εφαρμόσει και να υιοθετήσει είναι πολύ προσωπικό. Ακριβώς. Εντάξει, για να μην παρεξηγούμαστε σε κάποια πράγματα. Όχι, εμείς. Και είπα ότι ναι μεν, αλλά. Έτσι. Ο άνθρωπος μπορεί να έχει ένα μαντιλάκι. Με ένα μαντιλάκι απευθείας μπορείς να μην βάζεις γραβάτα, γιατί κάνεις κατευθείαν το ντύσιμό σου πιο καλό και πιο βραδινό, ή μία γραβάτα αντίστοιχα, και ένα ζευγάρι παπούτσια, αν το θέλεις, loafers ή Oxford για να το κάνει πιο καλό, ακόμη και με ένα τζιν, με ένα blazer, να είναι ενδεχομένως στη δουλειά του, να προσθέσει αυτά τα 2-3 και κατευθείαν να μπορέσει να είναι έτοιμος για τη βραδινή του έξοδο. Αυτά ήθελα να πω σήμερα. Μάλιστα. Αυτά είναι τα τύπη που δίνω σήμερα. Και έκανα και το μαλλί μου, το πέρασα από μέσα. Αυτό. Θα μου επιτρέψεις λιγάκι. Θέλω λίγο τώρα να πιάσουμε κάποια πράγματα πριν περάσουμε στα μαλλιά σου, γιατί θέλω να σε ρωτήσω βασικά εάν κουρεύτηκες. Και θέλω να σου πω ότι σου πηγαίνει πάρα πολύ αυτό το μακρύ καρέ. Είναι απίστευτο. Αλλά δεν είναι κουρεμένα τα μαλλιά σου. Τι ακριβώς έχεις κάνει? Όχι, τα μαλλιά μου δεν είναι κουρεμένα. Τα πέρασα επίτηδες μέσα από το μικρό ζιβάγκο ή μη ζιβάγκο, λέγεται αυτό, το μπλουζάκι που έχω. Για να δείξω στις κυρίες, βέβαια πιστεύω ότι το ξέρουν, γιατί είναι μια τάση η οποία υιοθετείται εδώ και 2-3 χρόνια. Δεν είναι κάτι καινούριο αυτό που παρουσιάζω τώρα. Απλώς για κάποιες κυρίες που δεν το ξέρουν, τους το δείχνω. Mm-hmm. Το περνάς από μέσα, όπως μπορείς να το περάσεις από μια πασμίνα, από έναν μεγάλο γιακά ενός παλτού και να φτιάξεις το φτένισμά σου. Φοράω και τα υπέροχα σκουλαρίκια της φίλης μου, της Λίνας Exclusive, που έχει χονδρική στη Βέρεια, αλλά δίνει και σε πάρα πολλά καταστήματα, τα οποία είναι χειροποίητα, να τα δείξω, είναι πλεκτά, και έχουν πάνω περλίτσες και μου τα στείλε δωράκι και είπα να τα φορέσω έτσι, να τα δείξω στις κυρίες, γιατί είναι πραγματικά πολύ όμορφα, είναι χειροποίητα. Η Λίνα είναι μια πάρα πολύ καλή φίλη, κάνει καταπληκτική δουλειά. Ήθελα να δείξω λίγο τη δουλειά της φίλης μου. Πραγματικά, το συγκεκριμένο στυλ σου αυτή τη στιγμή μας δείχνει τι σημαίνει να ντύνεσαι με στυλ. Δεν έχεις κάνει τίποτα δύσκολο. Έχεις βάλει ένα ημιζιβάγκο, έχεις περάσει τα μαλλιά σου μέσα από αυτό και έχεις φορέσει ένα πολύ ήσυχο έτσι χρώμα και έχεις φορέσει ένα υπέροχο σκουλαρίκι στο ένα αυτή να φαίνεται έτσι πολύ ωραία και έντονα. Και κατευθείαν, με το που σε βλέπει κάποιος, λέει, Θεέ μου, τι ωραίο στυλ. Και αυτό είναι που μας αρέσει σε σένα, Ρούλα. Αυτό είναι που μας κάνει να σε ξεχωρίζουμε. Αυτό ακριβώς τώρα δεν θα σηκωθώ, γιατί δεν το φοράω από κάτω. Κακώς ίσως θα έπρεπε. Την άλλη φορά υπόσχομαι ότι θα το κάνω. Mm-hmm. Αυτό είναι τύπο αναγεννησιακό. Το μπλουζάκι θέλει μία φούστα σε αλφα γραμμή από κάτω και ένα πολύ ωραίο παπούτσι, λίγο στρόγγυλο με μπαρέτα. Τέλειο. Να αποδοθεί σωστά. Από εκεί και πέρα, είπαμε, μπορεί να το βάλει και με ένα τζιν προς Θεού. Εγώ λέω ποιο είναι το ακριβώς σωστά, πώς πρέπει να φορεθεί αυτό το μπλουζάκι. Από εκεί και πέρα, ο καθένα το φοράει όπως θέλει. Εδώ ήθελα να πω, είδα τον Νίκο το Μουτσινά που σε σχολίασε. Ότι μου άρεσε. Δεν πρόλαβα να ακούσω όμως τι είπε. Αλλά μου άρεσε. Θέλεις... Λάθος ο Νίκος πάλι εδώ, ο Νίκος μας. Θέλεις να σου πω τι μου είπε?
ό,τι μου είπες και εσύ στο τηλέφωνο. Λίτσα μου, λέει η Ρούλα στο τηλέφωνο, με όλη την αγάπη και το θάρρος που σου έχω, κάποια αντισύμματά σου δεν μ' αρέσουν. Πρέπει να τα κοιτάξουμε μαζί. Γιατί θέλω να σας πω ότι η Ρούλα μας είναι στην, η Ρούλα είναι στην εκπομπή και θα δείτε και τη δική μου εξέλιξη σιγά σιγά μέσα από αυτά που μας λέει και μέσα από τις προσωπικές της συμβουλές. Έτσι λοιπόν, ο Νίκος θεώρησε εκείνη την εμφάνισή μου και πολύ σωστά, έχω να πω εγώ, Halloween εμφάνιση. Νεκρή συνυφάδα, με είπε. Τα καταστήματα και τα ρούχα, έτσι, έχει να κάνει με το τι συνδυασμοί γίνανε και τι σωματότυπο τα φόρεσε. Α. Εντάξει, μπορεί ο ίδιος συνδυασμός να ήταν με άλλο μαλλί, με άλλο παπούτσι, σε ένα άλλο σωματέτυπο, με ένα άλλο μακιγιάζ και να ήταν καταπληκτικός, χωρίς να θέλω να σε προσβάλλω, έτσι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Το ίδιο πράγμα το παίρνεις και το βάζεις αλλού και το αλλάζεις λίγο και γίνεται, οπότε να μην θίξουμε τα μαγαζιά που μπορεί να πήρεις τη φούστα ή το μπλουζάκι σου ενδεχομένως. Προς Θεού, δεν είναι αυτή η δουλειά μας, έτσι. Η δουλειά μας είναι να δείξουμε πώς φοριέται σωστά το κάθε τι, ακόμη και το πιο παλιό, γιατί τα vintage κομμάτια είναι πάρα πολύ τάση. Έτσι. Εξάλλου... Είναι vintage. Συγγνώμη, δεν σε ακούσαμε, Ρούλα. Μπλουζάκι το πήρα τώρα, αλλά είναι vintage. Έτσι. Παραπέμπει σε πιο αναγεννησιακού. Έτσι. Εξάλλου, μπήκαμε στη διαδικασία να είμαι η δεύτερη Βάνια για εκείνη την εμφάνιση, άρα τι άλλο θέλω, η εστεμένη κι εγώ πια. Ρούλα. Αυτό το μπλουζάκι θα πήγαινε πολύ μια στέκα στο μαλλί. Α, μια στέκα, ναι. Αναγεννησιακό, βέβαια. Υπέροχα. Ρούλα, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για μία ακόμη φορά. Πολύτιμες τις συμβουλές σου, τις κρατάμε. Να πούμε ότι οι εκπομπές ανεβαίνουν και στο διαδίκτυο, αλλά και από τα αποσπάσματα και στις προσωπικές σου σελίδες στο Facebook και στο Instagram. Έτσι, κυρίες που θέλουν να ξανακούσουν τις συμβουλές σου, μπορούν να το βρούνε στο Ρούλα Κατρανίδου, στο Facebook και στο Instagram, έτσι. Βεβαίως, στο Ρούλα Κατρανίδου στο Facebook και στο Instagram. Ο γιος μου έκανε και ένα κανάλι. Mm-hmm. Έχω δύο γιους και μια κόρη, αλλά ο μεσαίος μου γιος είναι ο μάνατζέρ μου, εντός εισαγωγικών. Ο οποίος έκατσε και μου έκανε κανάλι στο YouTube και έβαλε την εκπομπή. Μπορεί να τη βλέπουν και εκεί λοιπόν την εκπομπή. Τέλεια. Και να πω ότι στην επόμενη εκπομπή, καλώς εχόντου των πραγμάτων, θα μιλήσω για το τι παπούτσι πρέπει να φοράμε στην κάθε περίσταση. Α, τέλεια. Αυτό το θέλω. Εγώ με τα παπούτσια έχω ένα θέμα. Δεν ξέρω τι παπούτσια να φορέσω στην κάθε περίσταση. Ρούλα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλιά στην όμορφη Θεσσαλονίκη. Να πούμε ότι είχαμε καθ' όλη τη διάρκεια της σύνδεσής μας ένα πολύ μικρό προβληματάκι στον ήχο, αλλά επιφυλασσόμεθα την επόμενη φορά να σε απολαύσουμε ακόμη καλύτερη. Σε ευχαριστούμε. Είσαι πανέμορφη, είσαι στη Λάρα. Καλή συνέχεια. Τέλος πάντων, καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Ευχαριστώ πολύ. Αμήν. Αγαπημένοι μου φίλοι, τι θα κάνουμε. Σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος αυτής της εκπομπής. Ο χρόνος μας πιέζει, γιατί έχουμε αμέσως μετά το απογευματινό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Φλας. Και θα ήθελα με τη βοήθεια του Control να μπούμε στη διαδικασία να φέρουμε στις οθόνες μας από το σπίτι της τη Δέσποινα Κουλέτσου, η οποία για αυτή την εβδομάδα θα μας ενημερώσει για τις παράξενες ειδήσεις που βρήκε στο διαδίκτυο, για παράξενα και έτσι περίεργα πράγματα που συμβαίνουν ανάμεσά μας, αλλά και θα μας δώσει και κάποιες άχρηστες πληροφορίες. Άχρηστες μεν μπορεί να ακούγονται και να φαίνονται και να έτσι στο πρώτο άκουσμα να λες, μα πού θα μου χρησιμέψει, όπως για παράδειγμα αυτό που μας είπε την προηγούμενη φορά, ότι ο βάτραχος φύγει τα μάτια του για να καταπιεί την τροφή. Λες, την καθημερινότητά μου, πού θα με χρησιμεύσει. Αλλά τώρα, την περίοδο που διανύουμε, που τέλος πάντων θα βρεθούμε σε σπίτια, με ανθρώπους, με φίλους, πολλές φορές μπορούν να μας βγάλουν και από τη δύσκολη θέση ή να δείξουμε ότι έχουμε και ένα άλφα επίπεδο. Καταλαβαίνεις τώρα, Δέσποινά μου. Πηγαίνω εγώ, για παράδειγμα, στο πάρκο, με φίλους, και εκεί που καθόμαστε, δεν έχουμε και νέα να πούμε εκτός από όλα αυτά που συμβαίνουν. Τι να πεις, δουλειά σπίτι, δουλειά σπίτι. Πετάς μία από αυτές τις πληροφορίες που μας δίνεις και κατευθείαν γίνεις η ψυχή της παρέας και το IQ της παρέας. IQ δεν θα το έλεγα τόσο πολύ, αλλά έχεις να πεις κάποια πράγματα, όχι μόνο για όλη αυτή την κατάσταση, λίγο να ξεφύγεις.
Έτσι ακριβώς. Τι μου κάνεις, καλή εβδομάδα. Καλησπέρα, καλή εβδομάδα, καλό μήνα. Αμήν, είσαι καλά? Είμαι καλά, εσείς τι κάνετε? Και εμείς εδώ προσπαθούμε, είμαστε έτσι σε μια καλή ψυχολογική κατάσταση και προσπαθούμε να την κάνουμε ακόμη και ακόμη και ακόμη καλύτερη. Θα βοηθήσεις? Ελπίζω να βοηθήσω κι εγώ σε αυτό. Η αλήθεια ότι χρειάζεται σε αυτά που διανύουμε, θα φανεί. Υπέροχα. Όσο για τις άχρηστες πληροφορίες που είπες πριν, Λίτσα, έχω να σου πω μια τελείως άχρηστη πληροφορία που ενημερώθηκα μέσα στο Σαββατοκύριακο. Αν και δεν είμαι χρήστης του Instagram, το γνωστό σε όλους Bachelor το show έχει φίλτρο στο Instagram. Τι έχει φίλτρο? Φίλτρο, ναι. Θέλω να μου πεις. Μπαίνω τώρα. Θέλω να μπεις, να τραβήξεις ένα βιντεάκι, να το βάλεις στο προφίλ σου και στο Facebook, γιατί εγώ εκεί μόνο μπορώ να σε παρακολουθήσω. Ναι. Και να μπεις αν ισχύει ότι έχει δικό του φίλτρο. Ναι, θα ψάξω να βρω. Πώς θα βρίσκεις τα φίλτρα? Ρωτάς τον κατάλληλο άτομο. Να, πολύ ωραία. Δεν ξέρω, στο Instagram. Τέλεια. Θα βρω έναν τρόπο, δεν ξέρω πώς. Και εγώ με τα φίλτρα να σου πω. Θα ψάξω να βρω το φίλτρο The Bachelor. Και τι να είναι αυτό το φίλτρο? Και θα ανεβάσω βιντεάκι. Προς το παρόν έχω γίνει... Δεν ξέρω, θέλω να το δεις και να μου πεις. Αυτό είναι η πιο άχρηστη πληροφορία της ημέρας. Ναι, και το πιο άχρηστο φίλτρο της ημέρας. Δηλαδή, γιατί το Bachelor να έχει φίλτρο στο Instagram? Ότι παίρνεις λουλούδι, ρόδο. Ναι, ότι πρέπει να έχει κάτι που κατεβαίνουν σαν λουλούδια τριαντάφυλλα. Και να αποφύγεις και κάτι άλλο τώρα, δεν ξέρω τι ήταν, φίδια, κάτι σαν ζωάκι. Μάλλον φίδια πρέπει να ήταν. Εγώ βρήκα κάτι στο Instagram φίλτρα, τα οποία πρέπει να είναι για το Halloween. Έχει κάτι φίδια στο κεφάλι, κάτι κέρατα και κάποια... Κάτι με ρόδα βρες με τριαντάφυλλα. Και βέβαια στο τέλος τι θα γίνει, θα κερδίζει τον Παναγιώτη και εσύ? Βρήκα ένα του Dr. Jake που θα έχουμε το Σαββατοκύριακο στην εκπομπή του Ιάκωβου του πλαστικού. Καταλαβες, ωραίο αυτό, μ' άρεσε, το κρατάω. Οκ, πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Θέλω γιατί εμένα με αφήσει με το κινητό στο χέρι να ξέρεις ότι παίζεις να όλη την εκπομπή να την περάσουμε έτσι. Έχω ένα κόλλημα. Πάμε να συνεχίσουμε μέχρι κάποια στιγμή, θα το ανεβάσουμε. Το περιμένω. Πάμε τώρα να δούμε τις άχρηστες πληροφορίες της παρέας. Η χειραψία, Λίτσα, ο γνωστός φιλικός σε εμάς χαιρετισμός, που πλέον λίγο τον αποφεύγουμε, γινόταν παλιότερα για να δείξει κάποιος πως είναι άοπλος. Α, ναι. Ότι δίνει το χέρι και δείχνει ότι δεν έχει... κρύβει δεν τίποτα. Κρατάει κάτι, ναι, ότι δεν έχει κάποιο όπλο ή κάτι. Έρχεται για καλό σκοπό, για φιλικό, για γνωριμία. Α, μπράβο. Άσχετα αν τώρα η χειραψία... Τώρα τον αποφεύγουμε. Ακριβώς. Έχει όπλο, έχει κορονοϊό τώρα και πάμε σε μπουνάκι. Όμως στην μπουνιά μπορεί να κρύβω μέσα όπλο, έτσι, άρα... Στην αγωνιά περισσότερο. Δίνουμε αγώνα τώρα, δεν δίνουμε χέρι. Ναι, τώρα δίνουμε... λέμε είμαι από αυτούς που δεν δίνω χέρι. Α, εσύ δεν δίνεις καθόλου χέρι, ούτε μπουνίτσα. Αγωνιά. Ή μπουνίτσα. Ναι, μπουνίτσα. Αλλά στην μπουνίτσα μέσα όλος κάτι μπορεί να έχει, τσάκτσα να το βγάλει και... Λίγο να το φοβόμαστε τη χειραψία. Αχ, πού καταντήσαμε. Παλιά σου λέει η χειραψία ήταν κάτι πολύ καλό, σήμερα έτσι και δώσεις χέρι. Έχει, υπάρχει... Με μετά αντισηπτικό. Υπάρχει αντισηπτικό, ναι, βάλω λίγο, δεν έβαλα, έχω ώρα. Μάλιστα, πολύ ωραία, για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, η επόμενη θα πάμε σε Μουσείο Κέρινων Ομοιωμάτων, Madame Tissot, και θέλω 2 μαντεψιές από σένα. Θέλω να μαντέψεις ποια ομοιώματα δέχονται τις περισσότερες σεξουαλικές παρενοχλήσεις. Ότι πηγαίνουν στο Μουσείο της Madame Tissot άνθρωποι και παρενοχλούν σεξουαλικώς τα κέρινα ομοιώματα, με ξεπερνά. Τι εννοείς, δηλαδή? Εντάξει, η φαντασία του ανθρώπου οριάζει γενικότερα. Ότι τι κάνουνε, ότι πιάνουνε πράγματα. Πιάνουνε, βλέπουνε πράγματα και φαντασιώνονται παραπάνω, οπότε
Είναι μια σεξουαλική παρενόχληση και προς το ομοίωμα. Του λένε πρόστιχα λόγια του ομοιώματος. Ποια δύο, ναι, θα σε βοηθήσω, είναι ανδρικές φιγούρες. Ανδρικές και οι δύο. Ναι, και οι δύο. Άρα περισσότερο γυναίκες. Έλα μου τώρα. Και τι πάνε οι γυναίκες και κάνουν σεξουαλική τέτοιο κακοποίηση στο ανδρικό ομοίωμα, στο Madame Tussauds. Εμείς. Εγώ περίμενα άντρας να ήτανε. Τώρα δεν ξέρω και όλα τα ομοιώματα που έχει εκεί. Εντάξει, είναι εύκολο να το βρεις. Είναι δύο ηθοποιοί γνωστοί. Ο Brand Pitt. Υποθούν... Μπράβο, ακριβώς, ο ένας. Τι του... Πάνε έτσι και κάνουν... Στο ομοίωμα. Τι του πιάνουν τα οπίστια του ομοιώματος. Τι του κάνουνε. Από καιρή που θα ήταν, πιστεύω, θα τον άναβαν το ομοίωμα, αλλά τελικά... Ο Brand Pitt ανάβει και... μόνο αυτός που πηγαίνει κοντά του, δεν ανάβει το ομοίωμα. Ο George Clooney. Τα πέτυχες, Ρελίτσα, και τα δύο, ναι. Αυτοί οι δύο, τα ομοιώματα του Brad Pitt και του George Clooney, δέχονται τις περισσότερες σεξουαλικές παρενοχλήσεις. Και ξέρεις γιατί. Γιατί δεν έχει γίνει ακόμα ομοίωμα ο Νίκος Μουτσινάς. Γιατί το πιστεύω. Σίγουρα θα ήταν μέσα στη διάδα ο Νίκος, πραγματικά, δεν υπάρχει. Θα ήμουνα μία από τις κοπέλες που θα πήγαινα στο μουσείο. Α, Δεσποινάκη. Και που το παρενοχλούσα. Δεσποινάκη, ο κουμπάρος στην κουμπάρα, βλέπω. Ναι, σε αυτό το έθιμο λίγο η αλήθεια είναι ότι έχω αδυναμία. Δεν μας τα έπες, Δεσποινάκη, αυτά πριν σε κάνουμε κουμπάρα, ότι έχεις αδυναμία στον αραφωνιάρι. Μάλιστα. Τι να κάνω, να την κόψω τώρα στον αέρα, Γιάννη, να ρίξω τώρα το... Όχι. Όχι, Λίτσα, είναι η αδυναμία. Είναι το κοινό μας σημείο παραπάνω, έτσι. Ο Νίκος. Εντάξει, λοιπόν. Τι να, θα μάλλει... Ο Μπάτσελορ. Καλά, ναι. Τον κάναμε Μπάτσελορ. Λοιπόν, εκεί να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν θα δήλωνα συμμετοχή. Ας μην γίνουμε τόσο ρεζίλοι. Ναι, εντάξει. Να δούμε σε ποια θα δώσει το τριαντάφυλλο. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε όμως. Και τελευταία με μία παράξενη είδηση, που μου φάνηκε και αρκετά ενδιαφέρουσα. Εστιατόριο στην Ιταλία, Λίτσα, χρεώνει φαγητό με την ώρα, λόγω του COVID. Τι εννοείς με την ώρα? Για να κρατήσουν ανοιχτές τις επιχειρήσεις τους, πλέον που έχουν πληγεί από τις επιπτώσεις της πανδημίας, όλους τους περιορισμούς, είτε στο ωράριο, είτε στον περιορισμό με των ατόμων ανατραπέζι, βρήκανε λύση, έτσι ώστε να δέχονται περισσότερους πελάτες και να πηγαίνουν οι πελάτες και να τρώνε με την ώρα, να κάθονται για μία ώρα και να τρώνε. Α, υπέροχο είναι αυτό. Η τιμή τους δηλαδή δεν είναι στο φαγητό, είναι στην ώρα. Άρα στην ουσία... Μένει η εστίαση ανοιχτή και σου λέει, άμα θα έρθει μία παρέα και καθίσω εδώ πέρα 4 ώρες, γιατί έχει και καιρό να βγει έξω, και μου πιάσει ένα τραπέζι για 4 ώρες και φάνε, ας πούμε, ένα πιάτο καλαμαράκι, ένα τζατζίκι και ένα κρασάκι, με 20 ευρώ εγώ το 4ωρο ρεύμα δεν το βγάζω. Άρα έρχεσαι, θα κάτσεις μία ώρα, θα πληρώσεις φαγητό για μία ώρα, θα κάτσεις 2 ώρες, θα πληρώσεις το καλαμαράκι ξυφία. Ακριβώς, ακριβώς. Ωραιότατο. Το τραπέζι δηλαδή στις τιμές εκεί πέρα κοστίζει 18 ευρώ ανά άτομο για μία ώρα. Ναι. Και 26 ευρώ για 2 ώρες. Αδιπλασιάζεται. Πολύ καλό αυτό. Να ανοίξουν την εστίαση και στην Ελλάδα και να το κάνουμε κι εμείς. Ναι, γιατί και τα έξοδα εδώ πέρα στις επιχειρήσεις συνεχίζουν, τρέχουν οι λογαριασμοί και παρόλα αυτά είναι κλειστά. Οπότε είναι δύσκολο και για τους ιδιοκτήτες. Άρα ένας τέτοιος εναλλακτικός τρόπος θα μπορούσε να βοηθούσε την κατάσταση. Έτσι, έξυπνοι οι Ιταλοί. Μπράβο τους. Αρκετά. Ναι, και πάλι εγώ από εκεί πέρα πίσω όμως τώρα μου έρχεται ένα ελληνικό μυαλό, ένα ελληνικό δαιμόνιο να λέει, άκου φίλε, μην ανησυχείς, σου έχω τη λύση. Θα χρεώνεις φαγητό με την ώρα. Δηλαδή, νομίζω ότι μόνο ο Έλληνας θα μπορούσε να το σκεφτεί τόσο καλά. Ήταν στην Ιταλία που το κατάφεραν, μακάρι να το κάνουν και εδώ πέρα. Ναι. Να γίνει κάτι τέτοιο. Τέλεια. Για να μπαίνουμε σιγά σιγά και στην κανονικότητά μας. Άντε, αμήν, αμήν. Λοιπόν, Δέσποινά μου, σε ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Φιλιά πολλά.
Ραντεβού την επόμενη Δευτέρα και με τη Δέσποινα. Λοιπόν, δεν θα σηκωθώ, όχι. Θα κλείσω από εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τεχνικούς, δημοσιογράφους, συναδέλφους εδώ στην τηλεόραση του Flash για την στήριξη και την υποστήριξη αυτής της εκπομπής και φυσικά όλους τους συνεργάτες από τον πρώτο έως τον τελευταίο, από τον πιο παλιό μέχρι και τον πιο καινούριο, που πραγματικά αφιερώνουν έτσι χρόνο, διάθεση και μας μεταφέρουν όλες αυτές τις πολύτιμες γνώσεις, συμβουλές, εμπειρίες, πληροφορίες. Εγώ σας αποχαιρετώ. Θα τα πούμε ξανά την Τετάρτη στις 5 η ώρα το απόγευμα. Μέχρι τότε να μου είστε όλοι καλά. Μην ξεχνάτε πως μένετε συντονισμένοι στην τηλεόραση του Flash για έγκυρη και έγκαιρη ενημέρωση από το δημοσιογραφικό team του σταθμού μας. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Φιλιά πολλά. Θέλεις χαμηλές και ξεκάθαρες χρεώσεις στο λογαριασμό του ρεύματος? Τώρα η Solar Energy σου προσφέρει ρεύμα για το σπίτι από 2 και 19 λεπτά και ρεύμα για την επιχείρηση από 5 και 61 λεπτά. Κάλεσε τώρα στο 2385044506 ή επισκέψου την ιστοσελίδα senergy.gr και μάθε περισσότερα. Solar Energy Subasis. Η πρώτη επιλογή στην παραγωγή, εμπορία και προμήθεια ενέργειας.